Πολύ καλό απόγευμα, πολύ καλησπέρα σε όλους. Είστε εδώ συντονισμένοι στο διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό του nstv.gr. Παρακολουθείτε την εκπομπή Πρώτος Σκόρερ. Είμαι ο Ανδρέας Λεκάκης και όπως κάθε Δευτέρα μαζί εδώ θα είμαστε για 2 ώρες, από τις 6 μέχρι και τις 8, για να κουβεντιάσουμε όπως πάντα για ποδόσφαιρο, για μπάσκετ, για να σχολιάσουμε γενικότερα την αθλητική επικαιρότητα. Στο ξεκίνημα ένα μικρό πρόβλημα με την σύνδεση, δεν είμαι σίγουρος αν ακούστηκα στην έναρξη αυτής της εκπομπής, γι' αυτό λοιπόν σας ξανακαλησπερίζω. Βρίσκεστε συντονισμένοι στο διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό του nstv.gr. Είμαι ο Ανδρέας Λεκάκης, παρακολουθείτε και ακούτε την εκπομπή Πρώτο Σκόρερ και όπως κάθε Δευτέρα απόγευμα εδώ μαζί θα είμαστε για 2 ώρες, από τις 6 μέχρι και τις 8, για να σχολιάσουμε την αθλητική επικαιρότητα των ημερών. Σε μια εκπομπή όπου έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε, μην ξεχνάμε ότι πλέον ξεκινώντας από το ποδόσφαιρο όλα τα πρωταθλήματα, τα μεγάλα και το δικό μας εδώ της Ελλάδας βρίσκονται πλέον σε πλήρη εξέλιξη, συν το γεγονός ότι η εβδομάδα που μόλις μπήκε, αυτή η εβδομάδα δηλαδή, είναι μια ευρωπαϊκή εβδομάδα, δηλαδή είναι η εβδομάδα που υπάρχει στο καλεντάρι. Υπάρχουν στο καλεντάρι αγώνες Champions League αύριο και μεθαύριο, Τρίτη και Τετάρτη, η δεύτερη αγωνιστική των ομίλων του Champions League, που φυσικά καθυλώνει όλους τους φίλους του ποδοσφαίρου, και φυσικά την Πέμπτη υπάρχει η δεύτερη αγωνιστική των ομίλων του Europa League, με αμείωτο το ελληνικό ενδιαφέρον, καθώς τρεις ομάδες μας συμμετέχουν στους ομίλους του Europa League και φυσικά θα περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει ο Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ αν αγωνιστεί, θα τα πούμε συνέχεια γιατί, σε αυτήν την δεύτερη αγωνιστική. Θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά και θα τα αναλύσουμε στο επόμενο 2 ώρο. Ξεκινήσουμε από τα δικά μας, τα του ποδοσφαίρου, την διεξαγωγή της πέμπτης αγωνιστικής, ουσιαστικά τρίτης βέβαια αγωνιστικής της Super League, η οποία στο μεγαλύτερο μέρος της έχει ολοκληρωθεί. Απομένει μόνο ένας αγώνας για να ολοκληρωθεί. Αυτός ο οποίος ξεκινάει στις 7.30 το απόγευμα ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Ηρακλή στο Ολυμπιακό Στάδιο. Λέμε λοιπόν ότι ουσιαστικά είναι η τρίτη αγωνιστική αυτή, καθώς όπως όλοι
Θα ξέρετε, η Super League φέτος ξεκίνησε από την τρίτη αγωνιστική μετά την αναβολή των δύο πρώτων αγωνιστικών. Τυπικά όμως ήταν η πέμπτη αγωνιστική αυτή. Με μια αγωνιστική η οποία σε δύο πράγματα μπορούμε να σταθούμε. Πρώτον, το ότι δεν υπήρχε αυτό το υψηλό ποσοστό παραγωγικότητας όσο στις προηγούμενες δύο αγωνιστικές. Θυμίζω, τόσο στην πρεμιέρα, στην πρώτη αγωνιστική της Super League, όσο και στην επόμενη, μπήκαν αρκετά τέρματα στα παιχνίδια που έδωσαν οι 16 ομάδες της πρώτης κατηγορίας. Όμως είναι χαρακτηριστικό ότι σε αυτά τα 7 παιχνίδια που έχουν διεξαχθεί μέχρι στιγμής για την πέμπτη αγωνιστική αυτή της Super League έχουν μπει 8 μόλις τέρματα. 8 τέρματα σε 7 παιχνίδια, ένα σίγουρα αποκαρδιωτικό ποσοστό αυτό. Και αυτό γιατί είχαμε 3 παιχνίδια που έληξαν 0-0. Του Παζιάννα με τον Πλατανιά, του Πανατολικού με τον Παναθηναϊκό και του ΠΑΟΚ με την Ξάνθη. 2 παιχνίδια που έληξαν μόλις στο 1-0, ανατρομή του εναντίον του Αστέρα Τρίπολης και της Λάρισας εναντίον του Ολυμπιακού. Και άλλα 2 τα οποία είχαν αυτό το στοιχηματικό over που λέμε, που έληξαν 2-1, το Πανιώνιος Βέρεια, το 1-2 δηλαδή, στη Νέα Σμύρνη, και το Λιβαδιακός Κέρκυρα 2-1. Φτωχή συγκομιδή τερμάτων λοιπόν σε αυτήν την Super League. Να δούμε αν απόψε στο ΑΕΚ Ηρακλής θα βελτιωθεί κάπως αυτό το ποσοστό των τερμάτων. Και το δεύτερο έτσι στοιχείο που αξίζει να σταθούμε φυσικά είναι οι κέλες των τριών μεγάλων ομάδων, των τριών από τις 4 που θεωρητικά περιμένουμε να πρωταγωνιστήσουν φέτος στην Super League. Ταυτόχρονες γκέλες λοιπόν στην ίδια αγωνιστική, η μία μετά την άλλη. Για τον Παναθηναϊκό και τον ΠΑΟΚ ήταν απλώς ισοπαλίες, για τον Ολυμπιακό ήρθε ήττα όμως και ήττα μάλιστα στις καθυστερήσεις του αγώνα, μια οδυνηρή ήττα από την Λάρισα, θα τα πούμε αναλυτικά ένα-ένα στη συνέχεια. Έτσι λοιπόν, από τις θεωρητικά μεγάλες της κατηγορίας, μόνο η ΑΕΚ μπορεί με νίκη σήμερα να γίνει καταρχάς μοναδική ομάδα που θα έχει νικήσει από τις μεγάλες αυτή την αγωνιστική και να περάσει μόνη πρώτη στην βαθμολογία και να πάει με βαθμολογικό αλλά και κυρίως ψυχολογικό αβαντάζ στο ντέρμπι της επόμενης αγωνιστικής στο Γεώργιος Καρισκάκης κόντρα στον Ολυμπιακό. Πρωτίστως την καλησπέρα μας και στον Γιάννη του Μαρτή, ο οποίος μας έστειλε καλή κομπή και καλή εβδομάδα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ και λέει ότι επιτέλους μετά από 2 εβδομάδες μας ξανακούει. Γιάννη, καλώς ήρθες στην παρέα μας όπως πάντα. Λοιπόν, λέγαμε πριν ότι τόσο ο Παναθηναϊκός όσο και ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός υπέστησαν απώλειες βαθμών σε αυτή την αγωνιστική. Ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ πέταξαν 2 βαθμούς, ενώ ο Ολυμπιακός έχασε ακόμα και την ισοπαλία στα τελευταία λεπτά του παιχνιδιού κόντρα στην Λάρισα. Να ξεκινήσουμε με τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έφερε 0-0 στο Αγρίνιο. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος μπλοκαρίστηκε από τον Πανετολικό, από το στήσιμο της ομάδας του Αγρινίου, όμως έχει και πάρα πολλά παράπονα από την διαιτησία. Είχαμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή ότι τα όργανα για τη διαιτησία έχουν αρχίσει φέτος από πολύ νωρίς.
Κανονικά σε ένα υγιές πρωτάθλημα η διαιτησία θα έπρεπε να είναι το τελευταίο πράγμα που απασχολεί. Όμως στην Ελλάδα είναι το πρώτο και αυτό είναι θλιβερό. Παρ' όλα αυτά, ο Παναθηναϊκός έχει πολλά παράπονα από την διαιτησία. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος δεν μπορούμε να πούμε ότι έβγαλε μάτια στο Αγρίνιο με την παρουσία του εντός αγωνιστικού χώρου, όμως έχει παράπονα για μια φάση στην οποία ο βοηθός επόπτη, ο κύριος Λάμπρου, υπέδειξε offside ενώ δεν ήταν, σε μια επιθετική ενέργεια του Παναθηναϊκού στον Μπέργκ, αν δεν κάνω λάθος, στον Λουντ, συγγνώμη, από πάσα του Μπέργκ, αν δεν κάνω λάθος, και έτσι μια επιθετική προσπάθεια που κατέληξε σε γκολ και έτσι ακυρώθηκε το γκολ αυτό με το οποίο θα μπορούσε να έχει βάλει μπροστά τον Παναθηναϊκό και εν τέλει να του δώσει και τη νίκη, με αν όμως δεν παίζεται μπάλα. Αυτό το γκολ ακυρώθηκε, δεν κατοχυρώθηκε για τον Παναθηναϊκό και το τελικό αποτέλεσμα στο Αγρίνιο ήταν το 0-0. Ένας Παναθηναϊκός που, όπως είπαμε και πριν, έχει πολλά παράπονα, που δεν κατάφερε να κάνει να τριτώσει το καλό σε αυτή την φετινή του πορεία Super League, δηλαδή δεν κατάφερε να κάνει το 3-3. Είχε ξεκινήσει με το απόλυτο, όπως και όλες οι μεγάλες ομάδες της Super League, με το 2-2, όμως δεν κατάφερε και πήρε μόνο το βαθμό από το Αγρίνιο. Όπως δεν τα κατάφερε και ο ΠΑΟΚ, το παιχνίδι που έγινε χθες το μεσημέρι στην Τούμπα, απέναντι στην Σκόντα Ξάνθη, μια Ξάνθη η οποία στα πρώτα της δύο παιχνίδια είχε το λιγότερο απογοητεύσει με την παρουσία της. Στην πρεμιέρα είχε χάσει με 4-1 από την ΑΕΚ, μια βαριά ήττα για την ομάδα της Θράκης, και στη δεύτερη αγωνιστική εντός έδρας μάλιστα έχασε 0-2 από τον Πανιόνιο, με τα δύο γκολ μάλιστα να τα δέχεται στο πρώτο τέταρτο του αγώνα. Και στη συνέχεια δεν μπορούσε να αλλάξει κάτι, δεν μπόρεσε να αλλάξει κάτι στο σκορ. Μια Ξάνθη η οποία, όπως είπαμε, πήγαινε με την χειρότερη δυνατή συγκομιδή στην Τούμπα. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος προερχόταν από το 2-2, όμως δεν είχε 6 βαθμούς, είχε 3, γιατί ξεκίνησε λόγω τιμωρίας με μείον 3 το φετινό πρωτάθλημα. Όμως δεν κατάφερε η ομάδα του Βλάντα Νίβιτς να πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης. Όπως και πέρσι, 0-0 είχε έρθει και το περσινό παιχνίδι, σχεδόν ίδιο ήταν το μοτίβο, η εικόνα του αγώνα με την περσινή αναμέτρηση. Ένας ΠΑΟΚ λοιπόν που έκανε πάρα πολλές τελικές προσπάθειες και πάρα πολλές επιθετικές ενέργειες στο παιχνίδι, όμως δεν κατάφερε να φτάσει στην ουσία, που είναι δηλαδή να βάλει την μπάλα στα δίχτυα, και επανήλθε έτσι στο προσκήνιο ξανά όλη αυτή η κουβέντα για το αν έπρεπε τελικά ο ΠΑΟΚ να πάρει έναν επιθετικό το καλοκαίρι. Θυμίζουμε ότι τα ρεπορτάζ των Θεσσαλονικιών ανέφεραν ότι ο ΠΑΟΚ βρισκόταν σε συζητήσεις ακόμη και τις τελευταίες μέρες μεταγραφικής περίοδου με έναν φόρο εγνωσμένης αξίας, όμως που θα δώσει λύση στην επίθεση και σε πρώτη φάση και σε δεύτερη φάση και ένα στίγμα στον Κλάους Αθανασιάδη, ο οποίος είναι ο μόνος αυτή τη στιγμή αξιόπιστος φόρο που διαθέτει ο ΠΑΟΚ. Όμως κάτι τέτοιο δεν έγινε, δεν αγοράστηκε κάποιος center for. Ο ΠΑΟΚ ενισχύθηκε σε πάρα πολλές θέσεις, σχεδόν σε όλες, τη φετινή χρονιά, το φετινό καλοκαίρι μάλλον, εκτός από τη θέση του center for. Κάποιοι έλεγαν ότι αυτό είναι πολύ πιθανό να το πληρώσει στη διάρκεια της χρονιάς, ειδικά για μια ομάδα η οποία προσπαθεί τα τελευταία χρόνια να κάνει πρωταθλητισμό και να που έφτασε ήδη ένα παιχνίδι νωρίς όπου ο ΠΑΟΚ πλήρωσε αυτή την δυσκολία του να βάλει την μπάλα στα δίχτυα. 0-0 λοιπόν το ΠΑΟΚ Σκόντα Ξάνθη, όπως και το Πανετολικός Παναθηναϊκός. 0-0 έληξε και το παιχνίδι που άνοιξε την αυλή αυτή τη αγωνιστική, στο ΠΑΣ Γιάννενα Πλατανιάς. Ένας Πλατανιάς ο οποίος επίσης είχε ξεκινήσει με 2-2 και ήταν τουλάχιστον για αυτές τις δύο πρώτες αγωνιστικές η ευχάριστη έκπληξη της κατηγορίας. Παραμένει πάντως αίτητη η ομάδα της Κρήτης. Και ένας ΠΑΣ Γιάννενα που προερχόταν, να πούμε, από τη βαριά ήττα στη Λεωφόρο με 4-0 και ας είχε νικήσει 3-0 τον Ατρόμητο στην πρεμιέρα. Το άλλο παιχνίδι του Σαββάτου ήταν αυτό ανάμεσα στον Πανιόνιο και την Βέρεια εδώ στην Νέα Σμύρνη. Σαν NSTV μάλιστα είχαμε πάει
και το καλύψαμε κιόλας δημοσιογραφικά. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο πολλοί περίμεναν από τον Πανιόνιο να πάρει μια εύκολη νίκη. Και το λέω αυτό γιατί πρώτον η Βέρεια προερχόταν από άσχημες εμφανίσεις. Ναι, μεν έπαιζε με Ολυμπιακό και ΑΕΚ, αλλά δέχτηκε 8 γκολ σε αυτά τα δύο παιχνίδια, 6 από τον Ολυμπιακό και 2 από την ΑΕΚ. Είναι μια ομάδα η οποία τελευταία στιγμή, αφού ξεκίνησε το πρωτάθλημα, έμαθε ότι θα αγωνίζεται σίγουρα στην πρώτη κατηγορία. Θυμίζω εκκρεμούσε η δική της περίπτωση. Και τρίτον και κυριότερον, ένας Πανιόνιος ο οποίος προερχόταν και αυτός από το απόλυτο στις δύο πρώτες αγωνιστικές, παίζοντας μάλιστα πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Ένας Πανιόνιος ο οποίος νίξε 3-0 αέρας τον Αστέρα Τρίπολης στην πρεμιέρα στην έδρα του και πέρασε και από την Ξάνθη με 2-0 και μας έδειξε τις πρώτες δύο αγωνιστικές ότι μπορεί να συνεχίσει από εκεί που σταμάτησε πέρσι, ότι ο Βλάντιν Μιλόγεβιτς, ο νέος προπονητής του Πανιωνίου, μπορεί να συνεχίσει το πολύ σπουδαίο έργο που παρουσίασε ο Μαρίνος Σουζουνίδης τα τελευταία δύο χρόνια εδώ στη Νέα Σμύρνη. Παρ' όλα αυτά, οι νεοσμυρνιώτες έπεσαν θύμα έκπληξης, μπορούμε να πούμε, με τη Βέρεια να προηγείται 2-0 στο ημίχρονο. Πριν βγει το ημίχρονο, ήταν ήδη 0-2 το σκορ. Ένας Πανιόνιος ο οποίος ήταν πάρα πολύ κακός στο πρώτο ημίχρονο και τελικά αυτό πλήρωσε την κακή του αγωνιστική εικόνα στο πρώτο ημίχρονο, γιατί στο δεύτερο βελτιώθηκαν πολύ και οι ανέρυθροι. Ο Βλάντα Μιλόγεβιτς έκανε και κάποιες αλλαγές που βοήθησαν την ομάδα αγωνιστικά, όπως η είσοδος στο παιχνίδι του Νταβίδ Ενγκόγκ, του έτσι μεγάλου αστέρα μπορούμε να το πούμε φέτος για τον Πανιόνιο, ένας παίκτης με θητεία και σε Παρί και σε Λίβερπουλ, με πλούσιες παραστάσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Που εν τέλει ήταν και ο σκόρερ του Πανιωνίου στο μοναδικό γκολ που έβαλαν οι και ανέρυθροι, που έκανε μετά από εκτέλεση κόρνερ με κεφαλιά όμορφη το 1-2. Όμως ο Πανιωνίος δεν κατάφερε να πάρει κάτι καλό από αυτό το παιχνίδι, δεν κατάφερε να πάρει ούτε τον βαθμό της ισοπαλίας και έτσι έπεσε θύμα έκπληξης, υπέστη την πρώτη του ήττα στο νέο πρωτάθλημα και έμεινε στους 6 βαθμούς. Παραμένει πάντως Πανιόνιος ψηλά στη βαθμολογία. Θυμίζω έκανε ένα 2-2, το οποίο ήταν πολύ ελπιδοφόρο. Αλλά ήταν έτσι ένα απρόσμενο αποτέλεσμα, μια απρόσμενη ήττα αυτή από την Βέρεια, μπορούμε να πούμε, που στεναχώρησε και τον κόσμο, το οποίο είχε πολύ μεγάλη προσέλευση. Υπήρχε πολύ μεγάλη προσέλευση κόσμου στο γήπεδο της Νέας Μύρνης. Και το λέω αυτό γιατί είχε προξενήσει εντύπωση το γεγονός ότι δεν είχαν πάει και τόσα πολλά άτομα στην πρεμιέρα της Super League κόντρα στον Αστέρα, όπου ο Πανιόνιος έκανε ένα εξαιρετικό παιχνίδι προχθές, που υπήρξε αρκετή προσέλευση κόσμου και ο κόσμος είχε απαιτήσει από τον Πανιόνιο να παίξει ωραίο ποδόσφαιρο και να πάρει αποτέλεσμα, να κάνει το 3-3. Δεν τα κατάφεραν οι παίκτες του Μιλόγεβιτς. Βέβαια η χρονιά ακόμη είναι πολύ μεγάλη. Ο Πανιόνιος έδειξε στα πρώτα παιχνίδια του ότι βρίσκεται σε καλό δρόμο και στο και ανέρθρο στρατόπεδο θέλουν αυτό το παιχνίδι να είναι μια κακή παρένθεση και να συνεχίσουν να επανέλθουν μάλλον στις καλές εμφανίσεις. We'll be right back.
Συνεχίζοντας λοιπόν, είχαμε από εκεί πέρα το πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι που έγινε χθες το απόγευμα ανάμεσα στον Ατρόμητο και τον Αστέρα Τρίπολης. Δύο ομάδες οι οποίες έψαχναν τη νίκη για να ξανακερδίσουν εντυπώσεις και για να ξεκολλήσουν από αυτό το 0 στο οποίο βρίσκονταν μετά το πέρας των πρώτων δύο αγωνιστικών. Τελικά αυτός που το κατάφερε ήταν ο Ατρόμητος, ο οποίος θυμίζω πλέον δεν έχει προπονητή τον Τραϊάνο Δέλλα. Ήταν ο πρώτος τεχνικός για φέτος που αποχώρησε από ομάδα της Super League. Με ένα εξαιρετικό γκολ του Χαβιέρ Ούμπιδες, η ομάδα του Περιστερίου νίξε εν τέλει 1-0 τον Αστέρα. Ένας Αστέρας ο οποίος απογοητεύει, έκανε το 3-3 σε ήττες. Τρεις ήττες σε ισάριθμα παιχνίδι η ομάδα της Τρίπολης και βρίσκεται στον πάτο της βαθμολογίας με 0 βαθμούς. Και ήδη ακούγονται τα πρώτα σενάρια περί αποχώρησης του Μάκη Χάβου από την τεχνική ηγεσία της ομάδας της Πελοποννήσου. Θυμίζω μέχρι στιγμής τρεις προπονητές έχουν αποχωρήσει. Από την Super League. Τρεις προπονητές λοιπόν έχουν αποχωρήσει από την Super League. Ο Τραϊανός Δέλλας, ο πρώτος από τον Ατρόμητο. Ο Αλέκος Βοσνιάδης από την τεχνική ηγεσία της Βέρειας. Και ο Μάκης Χάβος, κάναμε λάθος πριν, είπαμε για τα σενάρια. Τελικά οριστικοποιήθηκε πριν από λίγο η αποχώρηση του Μάκη Χάβου από την τεχνική ηγεσία του Αστέρα. Και μένει να δούμε ποιος θα είναι ο επόμενος. Ήδη μετά το πέρας των τριών πρώτων αγωνιστικών έχουμε τρεις αποχωρήσεις προπονητών από τους πάγκους ομάδων της Super League. Αυτά λοιπόν και για το παιχνίδι του Ατρομήτου με τον Αστέρα. Ο Λιβαδιακός νίξε την Κερκυρά 2-1, πρώτο τρίποντο για την ομάδα της Λιβαδιάς. Και φυσικά στο τελευταίο χρονικό παιχνίδι που έγινε χθες, το Λάρισα Ολυμπιακός, είχαμε την πρώτη ήττα του Ολυμπιακού την φετινή χρονιά στην Super League, σε επίπεδο Super League. Καταρχάς να πούμε ότι ήταν ένα παιχνίδι το οποίο έγινε σε ένα εξαιρετικό γήπεδο. Καταρχάς δεν τίθεται αμφιβολία ότι το LFC Arena, το οποίο άνοιξε τις πύλες του το 2010, είναι ένα στολίδι για το ποδόσφαιρο της επαρχίας και γενικότερα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Σχεδόν καμία ομάδα της περιφέρειας δεν έχει τέτοιο γήπεδο όπως η Λάρισα, που έγινε σε μια εξαιρετική ατμόσφαιρα. Οι φίλαθλοι της Λάρισας δημιούργησαν μια εξαιρετική ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ο Ολυμπιακός εμφάνισε προβλήματα τα οποία έχει εμφανίσει και στη διάρκεια του καλοκαιριού. Μια ομάδα δηλαδή η οποία δεν μπορούσε να παράξει φάσεις, τελικές προσπάθειες, δεν έκανε πολλές ευκαιρίες ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι αυτό. Ουσιαστικά δεν έκανε καμία κλασική ευκαιρία, μεγάλη ευκαιρία. Και ένα παιχνίδι το οποίο φαινόταν ότι πάει για το 0-0. Τελικά η Λάρισα το πήρε και με το σπαθί της και μπράβο στην Λάρισα που έστω και μέχρι τις καθυστερήσεις πάλεψε για την νίκη και την πήρε τελικά. Και είδαμε, ήταν χαρακτηριστικό το πόσο έντονα πανηγύρισαν οι άνθρωποι της ομάδας της Θεσσαλίας τον γκολ αυτό που ήρθε στις καθυστερήσεις του αγώνα από τον Γκόλια. Λοιπόν, μια Λάρισα λοιπόν η οποία δεν το φοβήθηκε το παιχνίδι, για να πούμε και για τους νικητές φυσικά, να μην εστιάσουμε μόνο στον χαμένο Ολυμπιακό. Μια Λάρισα που δεν το φοβήθηκε το παιχνίδι, στήθηκε εξαιρετικά από τον Άγγελο Αναστασιάδη στο γήπεδο, στήθηκε και αυτό φάνηκε στο μάτι, στήθηκε για να πάρει κάτι καλό από το παιχνίδι. Τώρα, είτε νίκη θα ήταν αυτό, είτε ισοπαλία, στήθηκε πάντως για να πάρει κάτι από το παιχνίδι. Μη σας πω ότι η Λάρισα έκανε περισσότερες τελικές προσπάθειες από τον Ολυμπιακό και περισσότερες μεγαλύτερες ευκαιρίες. Και τελικά δικαιώθηκε έστω και στα τελευταία λεπτά του παιχνιδιού. Από την άλλη, ο προπονητής του Ολυμπιακού, ο Παόλο Μπέντο, παρέταξε μια ομάδα μπερδεμένη. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι βρίσκεται στο στόχαστρο από χθες το βράδυ ο Παόλο Μπέντο για κάποιες επιλογές του και για την εικόνα της ομάδας. Εγώ θα πω ότι είναι νωρίς να χρεώσουμε πράγματα και σε αυτόν τον προπονητή στον Ολυμπιακό, γιατί είναι ένας προπονητής ο οποίος συμφώνησε στα μέσα Αυγούστου να αναλάβει την ομάδα. Είναι ένας προπονητής που του φέρανε
μια καραβιά παίχτες στις τελευταίες ημέρες μεταγραφικής περίοδου. Δεν έχει κάνει προετοιμασία με τον Ολυμπιακό. Γενικότερα ήταν μια απονεμένη ιστορία φέτος στο καλοκαίρι η υπόθεση προετοιμασία της ομάδας στον Ολυμπιακό. Και ο Πορτογάλος δεν ξέρω αν θα αποδειχθεί καλός ή κακός προπονητής για τον Ολυμπιακό, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι ο Πορτογάλος ακόμη μαθαίνει την ομάδα και δοκιμάζει πράγματα. Βέβαια, η επιλογή του να παρατάξει τον Ολυμπιακό με 4-4-2 χθες στην Λάρισα ήταν μια επιλογή που είχε συζητηθεί λίγα 24 ώρα πριν από το παιχνίδι και τελικά την έκανε πράξη ο Μπέντο. Μάλλον μπέρδεψε την ομάδα, την έκανε δηλαδή να συμπεριφερθεί χειρότερα αγωνιστικά παρά της έλυσε τα πόδια. Ήθελε ο Πορτογάλος να πάρει το καλύτερο δυνατό και από τον Όσκαρ Καρντόσο και από τον Ιντέγε, ο οποίος είναι ο πρώτος σκορ του Ολυμπιακού φέτος με 5 τέρματα. Αλλά ήρθε το αντίθετο αποτέλεσμα. Η ομάδα φάνηκε μπερδεμένη στον αγωνιστικό χώρο. Δεν φάνηκε ότι έπαιζε ένα σύστημα το οποίο δεν είχε πολύ χρόνο να το δουλέψει. Αυτό είναι δεδομένο. Και έτσι μοιραία ήρθε αυτή η κακή εμφάνιση για τον Ολυμπιακό και στο τέλος η ήττα. Μιας και αναφέραμε τον Καρντόσο, να πούμε ότι ο παραγωγός ακόμη ψάχνεται. Αυτό είναι εμφανέστατο. Έχει αγωνιστεί σε 4 παιχνίδια μέχρι στιγμής για τον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος. Όχι όλο ως βασικός, αλλά δεν έχει καταφέρει όχι να σκοράρει, δεν έχει καταφέρει να βρει τη θέση του στο παιχνίδι της ομάδας, στον τρόπο παιχνιδιού του Ολυμπιακού. Και αυτό φαίνεται. Αλλά γενικότερα κανένας από τον Ολυμπιακό εχθές δεν ξεπέρασε το μέτριο στην απόδοσή του για να μπορέσει να δώσει κάτι παραπάνω στην ομάδα και μοιραία ήρθε αυτή η ήττα για τον Ολυμπιακό, ο οποίος όπως είπαμε ήταν σχεδόν ακίνδυνος στο ALFC Arena, όπως λέγεται το γήπεδο της Λάρισας, και έχασε τους πρώτους του βαθμούς, υπέστη την πρώτη του ήττα στο πρωτάθλημα. Απ' την άλλη, Λάρισα ανέβηκε στους 4 με αυτή την νίκη. Και αυτή η νίκη μπορεί να δώσει το σύνθημα για μια πολύ καλή πορεία για την Λάρισα φέτος. Λάρισα, η οποία θυμίζουμε ότι φέτος ανέβηκε από την Football League. Πέρασε 5 χρονιές συνεχόμενες στην δεύτερη κατηγορία, στις μικρές κατηγορίες, χωρίς να καταφέρει να βρεθεί νωρίτερα στην πρώτη. Φέτος ξανανέβηκε. Παίζει στο πανέμορφο γήπεδό της με τον κόσμο δίπλα της και έχει όλα τα φόντα για μια γρήγορη εξασφάλιση της παραμονής καταρχάς και μια καθώς πρέπει πορεία στην Super League. Και πολλά μπράβο στην ομάδα του Θεσσαλικού Κάμπου. Λοιπόν, είπαμε ότι για τον Ολυμπιακό αυτή ήταν μια οδυνηρή ήττα. Έρχονται δύο παιχνίδια πολύ σημαντικά για τον Ολυμπιακό μέχρι να γίνει η διακοπή του Οκτωβρίου για τις υποχρεώσεις των εθνικών ομάδων. Το πρώτο μάτς είναι, θα το πούμε και συνέχεια, κόντρα στον ΑΠΟΕΛ την Πέμπτη το βράδυ για τη δεύτερη αγωνιστική του Europa League και τα δύο στο Γιώργος Καρισκάκης. Υποδέχεται λοιπόν τον ΑΠΟΕΛ Ολυμπιακός την Πέμπτη και την Κυριακή υποδέχεται την ΑΕΚ, μια ΑΕΚ η οποία, εάν νικήσει σήμερα, όπως είπαμε, τον Ηρακλή, θα είναι 3 βαθμούς πάνω από τον Ολυμπιακό και καταλαβαίνετε ότι αυτό το παιχνίδι από τόσο πολύ νωρίς μέσα στην χρονιά θα είναι κομβική σημασίας και για την ΑΕΚ φυσικά, δεν το συζητάμε, αλλά πολύ περισσότερο για τον Ολυμπιακό, ο οποίος εάν στραβοπατήσει θα μείνει ακόμη πιο πίσω στο κυνήγι του τίτλου. Να δούμε, να θυμηθούμε πώς διαμορφώνεται η βαθμολογία μετά από αυτά τα αποτελέσματα της πέμπτης αγωνιστικής. Ο Παναθηναϊκός με τον Πλατανιά είναι οι μόνες ομάδες που έχουν φτάσει στους 7 βαθμούς και είναι στην κορυφή. Με 6 βαθμούς είναι ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ και ο Πανιώνιος. Με 4 ο ΠΑΟΚ, Πανετολικός, η Λάρισα, ο ΠΑΣ Γιάννενα. Με 3 ο Λεβαδιακός, η Κέρκυρα, η Βέρεια και ο Ατρόμητος. Με 1 ο Ηρακλής και η Ξάνθη και με χωρίς βαθμό ο Αστέρας Τρίπολης.
Ασφαλώς και το Ολυμπιακό ΣΑΕΚ την ερχόμενη Κυριακή το βράδυ είναι το παιχνίδι που ξεχωρίζει από την επόμενη αγωνιστική της Super League. Στα υπόλοιπα παιχνίδια να πούμε ότι ο Παναθηναϊκός υποδέχεται τον λαβωμένο από, από τις τρεις ήττες σε εισάρτημα μάτς Αστέρα στην Λεωφόρο. Ο ΠΑΟΚ έχει μια έξοδο στην Βέρεια, μια Βέρεια η οποία θα προέρχεται και από την πολύ μεγάλη νίκη του Πανιωνίου, τις πρώτες της τρεις βαθμούς στο παιχνίδι, στο πρωτάθλημα, συγγνώμη. Έχουμε το παιχνίδι ανάμεσα στον Ηρακλή και τον Πανιόνιο. Δύσκολη αποστολή και για τις δύο ομάδες και ένα παιχνίδι στοίχημα. Να δούμε και πώς θα τα έχει πάει ο Ηρακλής μετά το απόψινο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Και από εκεί πέρα τα υπόλοιπα παιχνίδια είναι Κέρκυρα Παζιάννα, Λεβαδιακός Λάρισα, Πλατανιάς Πανετολικός και Σκόντα Ξάνθη Ατρόμητος.
διαβάζω εδώ και στα ρεπορτάζ του Ολυμπιακού τα σημερινά. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν, ότι ο Ολυμπιακός έχει να δώσει δύο πολύ σημαντικά παιχνίδια μέχρι την διακοπή για τις υποχρεώσεις των εθνικών ομάδων, και τα δύο στο Γιώργος Καραϊσκάκης, για Europa League και για Super League, με τον ΑΠΟΕΛ και με την ΑΕΚ. Και τα ρεπορτάζ ουσιαστικά επιβεβαιώνουν αυτό που λέγαμε, ότι η επιλογή του Μπέντο να παίξει με 4-4-2 χθες στη Λάρισα αποδείχθηκε ανεπιτυχής, και σκέφτονται στο ερυθρόλευκο στρατόπεδο να επαναφέρουν το 4-2-3-1. Από μόνο του βέβαια η επιστροφή αυτού του συστήματος δεν εγγυάται στον Ολυμπιακό ότι θα παρουσιαστεί καλύτερος. Υπάρχουν πολλά περισσότερα θέματα που θα πρέπει να λύσει ο Πορτογάλος προπονητής, και η ουσία είναι ότι δεν έχει χρόνο, γιατί ήδη οι αγωνιστικές υποχρεώσεις τρέχουν, είναι απανοτές οι υποχρεώσεις του Ολυμπιακού σε Ευρώπη και σε Ελλάδα, και τώρα ο Ολυμπιακός πληρώνει την πολύ κακή οργάνωσή του στα μεταγραφικά ζητήματα και σε όλα τα υπόλοιπα που είδαμε το καλοκαίρι. Υπάρχει πρόβλημα και με τον αριστερό μπακ. Τώρα σας μιλάω και για το αγωνιστικό ρεπορτάζ εν ώψη του αγώνα με το ΑΠΟΕΛ, γιατί ο Ντελαμπέγια έχει χτύπημα από το παιχνίδι με τον Ηρακλή και κάνει αγώνα δρόμου για να προλάβει. Δεν είναι σίγουρος ότι θα είναι στη διάθεση του Μπέντο, αν και ακόμη έχουμε μέρες. Ο Ρέτσος είναι και αυτός off, τραυματίας. Ο Τσιμίκας χτύπησε και αυτός στο παιχνίδι με τη Λάρισα χθες. Και ουσιαστικά Τσιμίκας και Ντελαμπέγια είναι η μόνη διαθέσιμη αριστερή μπακ. Ο Ρέτσος κατά συνθήκη μπορεί να παίξει εκεί. Και υπάρχει ο Φιγκέρας που μπορεί να παίξει κατά συνθήκη και αυτός αριστερά, αλλά κάποιος θα πρέπει να πάει δεξιά, αφού ακόμη ο Λαμπτελαουή δεν είναι σε θέση να αγωνιστεί. Και όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν και άλλα θέματα για τον Μπέντο. Δεν είναι μόνο το σύστημα το οποίο θα ακολουθήσει, και τα θέματα αυτά είναι κυρίως από τη μέση και πίσω. Στην άμυνα δεν υπάρχουν πάρα πολλές αξιόπιστες λύσεις, και αυτό το είχαμε επισημάνει και σε παλαιότερη εκπομπή, και όχι μόνο εμείς φυσικά. Και τα άλλα θέματα είναι ποιους παίχτες θα βάλει και σε ποιες θέσεις. Έγινε πολλής λόγος ξανά για τον Φορτούνι, ο οποίος έπαιξε τα πλάγια και δεν μπορεί να αποδώσει όπως αποδίδει πίσω από τον Φορ. Υπάρχει ο Μαρίνο, ο οποίος δεν έπαιξε καθόλου με τη Λάρισα και είναι από τους λίγους παίχτες μέχρι στιγμής στα πρώτα παιχνίδια που έχω δει εγώ τουλάχιστον προσωπικά του Ολυμπιακού, που μπορεί να προσφέρει πράγματα και δημιουργικά. Και γενικότερα αυτά τα δύο παιχνίδια θα φανερώσουν πολλά για τον Ολυμπιακό και για το τι μπορεί να καταφέρει στα επόμενα παιχνίδια. Να πούμε για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Slovan Liberec. Είπαμε στην αρχή ότι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός είναι δεδομένο θα αγωνιστούν την Πέμπτη, ο ΠΑΟΚ όχι και τόσο. Και αυτό γιατί έγινε γνωστό τις προηγούμενες ημέρες ότι υπήρξε μια, ας πούμε, έτσι κόλλησαν έναν ιό οι παίχτες της Slovan Liberec. Έναν ιό που ίσως πιθανότατα προήλθε από το ταξίδι που έκανε η ομάδα στο Αζερμπαϊτζάν για να αγωνιστεί με την Καραμπάγ στην πρώτη αγωνιστική του ομίλου. Καραμπάγ θα τη βρει και ο ΠΑΟΚ φυσικά μπροστά του. Και σύμφωνα με τα ρεπορτάζ που ερχόντουσαν από την Τσεχία, σχεδόν 10, 11 ή 12 ποδοσφαιριστές της τσεχικής ομάδας προσβλήθηκαν από αυτό το ιό και είχαν μπει μάλιστα σε καραντίνα, ώστε να μην κολλήσουν και οι υπόλοιποι συμπαίκτες του και αντίπαλοι φυσικά και οποιοδήποτε είναι κοντά. Γι' αυτό το λόγο αναβλήθηκε παιχνίδι της Slovan Liberec για το τσέχικο πρωτάθλημα. Συμβαίνουν και αυτά. Και οι πληροφορίες τελευταίες, όπως διαβάζω εδώ, είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία προσπαθεί να εξαντλήσει όλα τα χρονικά περιθώρια και θα περιμένει μέχρι αύριο το πρωί τα αποτελέσματα από τις τελευταίες ιατρικές εξετάσεις των ποδοσφαιριστών της Slovan, για να δει σε τι κατάσταση βρίσκονται και αν θα έχουν ξεπεράσει την ασθένεια αυτή, έτσι ώστε να μπορεί να γίνει το παιχνίδι. Είναι ακόμα στον αέρα το παιχνίδι. Εκφράζεται μια συγκρατημένη αισιοδοξία ότι θα πραγματοποιηθεί τελικά. Θυμίζω ότι υπάρχει
μέσω της επίσημης σελίδας της ομάδας ορισμός συνεντεύξεων τύπου και προπονήσεων. Ο ΠΑΟΚ αναμένεται την Τετάρτη να προπονηθεί στις 7 τοπική ώρα και να πραγματοποιηθεί και συνέντευξη τύπου λίγο νωρίτερα από τον Βλαντανίβιτς. Τετάρτη το πρωί πετάει, όπως γράφουν εδώ τα ρεπορτάζ, η αποστολή του ΠΑΟΚ για Τσεχία. Προετοιμάζεται το ΠΑΟΚ κανονικά, φυσικά, όπως οφείλει, για το παιχνίδι αυτό με την Σλόβαν την Πέμπτη το απόγευμα και μένει να δούμε την απόφαση, την τελική απόφαση τελικά της UEFA για το αν θα διεξαχθεί το παιχνίδι αυτό μετά από αυτά τα νέα δεδομένα που έχουν προκύψει τα τελευταία 24 ώρα. Ένας ασυνήθιστος λόγος για να αναβληθεί ένα παιχνίδι και μάλιστα ευρωπαϊκό, αλλά φυσικά η υγεία είναι πάνω απ' όλα και θα δούμε τις επόμενες ώρες, θα ξεκαθαρίσει το τοπίο για να δούμε εάν και ο ΠΑΟΚ θα αγωνιστεί την Πέμπτη για τη δεύτερη αγωνιστική των ομίλων του Europa League. We'll be right back.
Λοιπόν, πριν πάμε να δούμε και τι έγινε και στο διεθνή χώρο, έτσι και στα μεγάλα πρωταθλήματα, να σχολιάσουμε τα παιχνίδια. Και πριν φυσικά δούμε και το πρόγραμμα που υπάρχει στο Champions League μέσα στην εβδομάδα, να πούμε ότι σε λίγη ώρα ξεκινάει και το παιχνίδι της ΑΕΚ με τον Ηρακλή, το τελευταίο χρονικά της πέμπτης αγωνιστικής της Super League και ουσιαστικά τρίτης. Διαβάζω εδώ την ενδεκάδα της ΑΕΚ, η οποία όπως είπαμε με νίκη ανεβαίνει μόνη πρώτη στην βαθμολογία. Ο Ανέστης θα είναι κάτω από τα δοκάρια, Μπακάκης, Λέσκο, Τσιγκρίνσκι και Ντίντακ στην άμυνα, Σιμόες Γιώχανσον στα χαφ, Μπακασέτας πίσω από τον Φορ λογικά, Βάργκας Πατίτο στα άκρα και ο Πέκχαρτ στην κορυφή της επίθεσης και στον πάγκο Μπάρκας, Λαμπρόπουλος, Γκάλο, Κολοβέτσης, Χρυστοδουλόπουλος, Πλατέλας και Αραβίδης. Είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή όλο αυτό το παρασκήνιο με τον Αραβίδη και αυτό που ανέβασε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, που ήταν σαν παράπονο για τα λιγοστά λεπτά συμμετοχής του φέτος. Η παρεξήγηση φαίνεται να έχει λυθεί πλέον. Ο Αραβίδης μέσα στην εβδομάδα έκανε και δείπνο, παραχώρησε και γεύμα σε όλη την ομάδα της ΑΕΚ και είναι στην αποστολή έστω και στον πάγκο του Τιμούρ και Τσπάγια για το σημερινό παιχνίδι κόντρα στον Ηρακλή. Και να πούμε ότι ξεκουράζεται ο Ούγκο Αλμέιδα σε αυτό το παιχνίδι, έχει ένα πρόβλημα τραυματισμού, μάλλον προφυλάσσεται πιο σωστά για το πολύ μεγάλο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό σε μια εβδομάδα την ερχόμενη Κυριακή. Και κάτι που διαβάζω εδώ, ενδιαφέρον, ένα στοιχείο, είπαμε ότι η ΑΕΚ ανήκει θα βρεθεί μόνη πρώτη, η τελευταία φορά που η ΑΕΚ βρέθηκε μόνη της πρώτη στο πρωτάθλημα ήταν στις 27 Ιανουαρίου του 2008. Παραπάνω δηλαδή από 8,5 χρόνια έχουν περάσει από τότε που η ΑΕΚ φιγούραρε στην κορυφή της βαθμολογίας. Φυσικά, βέβαια, η ΑΕΚ δεν ήταν όλα τα χρόνια στην πρώτη εθνική. Τη σεζόν 13-14 έπαιξε στη ΓΑΜΑ και 14-15 στην ΒΙΤΑ. Πέρασε πάρα πολλά η ΑΕΚ μέχρι να φτάσει πάλι εδώ στην πρώτη κατηγορία. Αλλά έχει έτσι ενδιαφέρον αυτό το στοιχείο. Ήταν η σεζόν της περιβόητης υπόθεσης Βάλνερ, μια ΑΕΚ η οποία διέθετε εξαιρετική ομάδα. Είχε στις τάξεις της, εκτός από τον Ριβάλντο φυσικά, ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής που έχει αγωνιστεί στα ελληνικά γήπεδα ποτέ, μεγαλύτερο όνομα, ήρθε για τον Ολυμπιακό, έκατσε 3 χρόνια στο λιμάνι και ένα στην ΑΕΚ, θυμίζω. Είχε τον Λιμπερόπουλο, τον Μπλάνκο, είχε μια πολύ καλή ομάδα τότε. Είχε ξεκινήσει εξαιρετικά εκείνο το πρωτάθλημα, αν δεν κάνω λάθος, με 5-5. Και στις 27 Ιανουαρίου είχε νικήσει 3-0 τον Λιβαδιακό στο ΆΚΑ και περνούσε μόνη πρώτη, άφηνε ένα πόντο πίσω τον Ολυμπιακό και 2 πόντους πίσω τον Παναθηναϊκό. Στο τέλος της χρονιάς το πρωτάθλημα κρίθηκε ουσιαστικά από την περιβόητη υπόθεση Βάλνερ, δηλαδή τους 3 βαθμούς που δόθηκαν στον Ολυμπιακό στο παιχνίδι του κόντρα στον Απόλλωνα Καλαμαριάς, ενώ είχε ιτηθεί ο Ολυμπιακός εκείνο το παιχνίδι. Η Καλαμαριά είχε χρησιμοποιήσει τον Ρόμαν Βάλνερ, ένα ποδοσφαιριστή ο οποίος κανονικά δεν έπρεπε να αγωνιστεί με τα χρώματα της Καλαμαριάς, καθώς θυμίζω μέσα στην ίδια χρονιά είχε αγωνιστεί με άλλες 2 ομάδες και απαγορεύεται από τον κανονισμό ένας ποδοσφαιριστής να αγωνιστεί με 3 διαφορετικές ομάδες μέσα σε μία αγωνιστική σεζόν. Η Καλαμαριά ήταν η τρίτη ομάδα του Βάλνερ εκείνη τη χρονιά. Τιμωρήθηκε η ομάδα της Θεσσαλονίκης για αυτή την υπόθεση. Δόθηκαν οι 3 πόντοι σε εκείνο το παιχνίδι στον Ολυμπιακό και αυτοί οι 3 πόντοι που δόθηκαν τότε στον Ολυμπιακό ήταν ουσιαστικά καταλυτικοί στο να τερματίσει ο Ολυμπιακός πάνω από την ΑΕΚ στο τέλος της σεζόν και να πάρει εκείνος το πρωτάθλημα, το οποίο στην ΑΕΚ ακόμη θεωρούν ότι το έχουν κατακτήσει αγωνιστικά, και όλη αυτή η γνωστή πλέον ιστορία που στιγμάτισε το πρωτάθλημα της σεζόν 2007-2008. Τέλος πάντων, από τότε λοιπόν, από τον Ιανουάριο του 2008 έχει να βρεθεί η ΑΕΚ μόνη πρώτη στην κατηγορία. Έχει την ευκαιρία να το κάνει σήμερα με νίκη κόντρα στον Ηρακλή ξανά, αλλά επαναλαμβάνω ότι ακόμη είναι πάρα πολύ νωρίς στο πρωτάθλημα, είναι πάρα πολύ νωρίς σεζόν και έχουμε ακόμη πολλά να δούμε σε αυτό το πρωτάθλημα.
πάνω στην ώρα που λέγαμε για τη σεζόν 2007-2008 και το, την κατάληξη που είχε και όσα είχαν διαδραματιστεί σε εκείνη τη σεζόν, διαβάζω ένα άρθρο το οποίο αναφέρει φυσικά ότι το τελευταίο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα ήταν εκείνη ακριβώς τη σεζόν, τη σεζόν δηλαδή 2007-2008, δηλαδή πριν 9 χρόνια. Σίγουρα πολλοί περιμένανε πριν καν, από την, πριν καν ξεκινήσει η πρώτη σέντρα του φετινού πρωταθλήματος ότι θα είναι ανταγωνιστικό το φετινό πρωτάθλημα. Έτσι μας δείχνει να είναι αυτές τις πρώτες τρεις αγωνιστικές που έχουν διεξαχθεί. Βέβαια είπαμε ότι ακόμη είναι νωρίς. Όντως πάντως τότε το τελευταίο ανταγωνιστικό μέχρι το τέλος ήταν σεζόν 7-8 με όλη αυτή την ιστορία με τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ που έφτασαν μέχρι το τέλος να παλεύουν για τον τίτλο. Στα χρόνια που ακολούθησαν φυσικά ο Ολυμπιακός κυριάρχησε, έχει 6 συνεχόμενα πρωταθλήματα στην εποχή του Βαγγέλη Μαρινάκη, ένα που είχε κατακτήσει το τελευταίο επί Σοκράτη Κόκαλη τη σεζόν 2008-2009 και παρεμβλήθηκε, παρενευλήθη ένα παιχνίδι, ένα πρωτάθλημα συγγνώμη, που κατέκτησε ο Παναθηναϊκός στη σεζόν 9-10. Σε όλα αυτά τα πρωταθλήματα που ακολούθησαν από εκείνη την σεζόν υπήρξαν κάποια σημεία μέσα στη χρονιά τα οποία ίσως μας έδειχναν ότι θα έχουμε ξανά ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Θυμίζω για παράδειγμα τη σεζόν 11-12 ο Παναθηναϊκός μέχρι ένα σημείο είχε κάνει πολύ καλή πορεία και ήταν πρώτος μέχρι ένα συγκεκριμένο χρονικό σημείο στην χρονιά μέχρι ο Ολυμπιακός να κάνει ένα καλό ντεμαράζ και να τελικά να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Θυμίζω ότι σεζόν 14-15 ο ΠΑΟΚ βρέθηκε μέχρι και με συν 5 μπροστά στην βαθμολογία πρώτος, αλλά έκανε έναν κάκιστο δεύτερο γύρο και τελικά το πρωτάθλημα κατέληξε ξανά στον Ολυμπιακό. Τα υπόλοιπα πρωταθλήματα ο Ολυμπιακός τα πήρε άνετα, όπως σχετικά άνετο ήταν και το μοναδικό πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού τα τελευταία χρόνια τη σεζόν 9-10. Στην εποχή της πολυμετοχικότητας του Παναθηναϊκού με Λέτο, Σισε, Νίνη, Κατσουράνη και τα λοιπά. Για να δούμε αν φέτος μετά από αρκετά χρόνια θα έχουμε ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Είναι ευχή όλων, ανεξάρτητα πιστεύω από το τι ομάδα υποστηρίζει ο καθένας. Αυτοί που θέλουν γενικότερα το καλό του ελληνικού ποδοσφαίρου θέλουν να βλέπουν δυνατές ομάδες. Δεν είμαι σίγουρος βέβαια εάν θα δούμε ανταγωνιστικό πρωτάθλημα ακριβώς επειδή οι μεγάλες ομάδες θα είναι πολύ καλές ή αν όλες θα έχουν προβλήματα, γιατί παίζει και αυτό φυσικά και έχουμε δει ότι όλες οι ομάδες μέχρι στιγμής έχουν τα προβλήματά τους, κάθε μία τα δικά της ξεχωριστά. Όμως υπάρχει έτσι μια προδιάθεση στο να δούμε ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα φέτος και μένει να δούμε αν θα γίνει όντως πράξη.
Λοιπόν, λέγαμε για, το, για τους αγώνες που έγιναν στο εξωτερικό, στα μεγάλα πρωταθλήματα. Από την Αγγλία φυσικά ξεχώριζα από το πρόγραμμα της έκτης αγωνιστικής το παιχνίδι, το ντέρμπι του Λονδίνου ανάμεσα στην Arsenal και την Chelsea. Ένα παιχνίδι το οποίο μόνο ντέρμπι δεν αποδείχθηκε. Και αυτό γιατί η Arsenal έδειξε πάρα πολύ καλό πρόσωπο, εκμεταλλεύτηκε και το πολύ κακό φεγγάρι στο οποίο βρίσκεται η Chelsea, το Αντώνιο Κόντε αυτή την περίοδο, και πήρε προβάδισμα με 3-0 από το ημίχρονο, σκορ που έμεινε κιόλας μέχρι το τέλος. Ήταν η πρώτη νίκη, να πούμε, της Arsenal μετά από 5 ολόκληρα χρόνια απέναντι στην Chelsea. Και εκτός φυσικά από το γεγονός ότι ήταν μια πολύ σημαντική νίκη από βαθμολογικής άποψης, ήταν και μια νίκη φυσικά που σημαίνει πολλά και σε ψυχολογικό επίπεδο και μπορεί να δώσει όθηση στην Arsenal και για την συνέχεια της χρονιάς. Έχουμε πει πολλές φορές για την Arsenal ότι οι τελευταίες της χρονιές είναι σχεδόν πανομοιότυπες, δηλαδή ξεκινάει πάντα με μεγάλες ελπίδες, πάντα σε απόσταση βολής από την κορυφή ή και πρώτη σε κάποιες περιπτώσεις στην Αγγλία, αλλά ξανά καταραίει στο δεύτερο μισό της χρονιάς, εκεί γύρω στα Χριστούγεννα κάνει κάποια κοιλιά. Στο Champions League πάντα η ίδια ιστορία, βγαίνει συνήθως δεύτερη στον ομιλό της, πέφτει πάνω σε μια ομάδα μεγάλη στους 16 και μένει εκτός. Γενικότερα είναι στο ίδιο έργο θεατές οι οπαδοί της Arsenal τα τελευταία χρόνια. Για να δούμε αν ο Αρσέν Βεγγέρ, του οποίου οι χρονιές είναι μετρημένες βέβαια στον πάγκο της Arsenal πλέον, κάθε χρονιά λένε οι Άγγλοι ότι θα είναι τελευταία του, τους έχει διαψεύσει πάντως ο Γάλλος τεχνικός μέχρι στιγμής, αλλά θα δούμε τι θα γίνει. Άλλωστε είναι και σε προχωρημένη ηλικία και για προπονητής ακόμη ο Βεγγέρ. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι ότι η Arsenal ήταν πάρα πολύ καλή στο παιχνίδι με την Chelsea. Έδωσε συνέχεια στο καλό σερί της που έχει στην Αγγλία. Και έφτασε 13 βαθμούς και είναι σε απόσταση 5 βαθμών από την κορυφή. Από την άλλη, η Chelsea έχει πολλά θέματα να λύσει ο Αντώνιο Κόντε. Είχε γίνει πολλή κουβέντα στην αρχή της χρονιάς για την Chelsea με το που ανέλαβε ο Κόντε, ότι συνήθως οι ομάδες του Κόντε
η Juventus κατά κύριο λόγο, με αυτήν έχουμε δείγματα, και η Εθνική Ιταλίας βέβαια, που είδαμε και στο Euro, είναι ομάδες με το μαχαίρι στα δόντια. Δηλαδή παίζουν full άμυνα, οι παίχτες δίνουν τα πάντα για την νίκη μέχρι το τελευταίο λεπτό. Κυρίως πολύ προσεκτικές πίσω. Μόνο αυτό δεν έχουμε δει από την Chelsea φέτος. Ακόμα και οι νίκες που έχει πάρει στην Αγγλία ήταν αγχωτικές νίκες, με ανατροπές. Έχει κάνει γκέλες. Αυτή ήταν η δεύτερη συνεχόμενη ήττα, αν δεν κάνω λάθος. Έχει χάσει και από τη Liverpool. Και οι δύο ήττες αυτές οι απανωτές έχουν έρθει σε ντέρμπι. Με τη Leicester στο League Cup στα μέσα της προηγούμενης εβδομάδας χρειάστηκε να κάνει ανατροπή στην παράταση, μάλιστα να περάσει με 2-4. Γενικότερα είναι μια εικόνα που έχει μια εικόνα που προβληματίζει η Chelsea, κυρίως τα μετώπισαν, και αυτή την εικόνα πλήρωσε και στο παιχνίδι με την Arsenal. Έψαχνε γενικά η ομάδα του Λονδίνου όλο το καλοκαίρι έναν αξιόπιστο center back. Τελικά κατέληξε στο να επιστρέψει ο David Luiz ξανά από το Παρίσι στο Stamford Bridge. Υπάρχουν πολλές αμφιβολίες για το επίπεδο του Βραζιλιάνου αμυντικού και για την καταλληλότητά του στο να δώσει λύση σε μια άμυνα μιας ομάδας που θέλει να πρωταγωνιστήσει όπως η Chelsea. Τελικά, από ό,τι φαίνεται, σε συνδυασμό και με τις κάκες εμφανίσεις του Γκάρι Κέχιλ, η Chelsea έχει πολύ μεγάλο θέμα στην άμυνα, και αυτό είναι κάτι το οποίο καλείται να διορθώσει ο Κόντε, και έχει μείνει ήδη στο μείον 8 από την κορυφή από τόσο πολύ νωρίς στη χρονιά η Chelsea. Και να θυμίσουμε ότι δεν έχει κιόλας και ευρωπαϊκές υποχρεώσεις, έτσι. Υποτίθεται είναι μια ομάδα ξεκούραστη σε σχέση με τις άλλες ομάδες που θέλουν να πρωταγωνιστούν στην Αγγλία. Η Chelsea και η Liverpool είναι ομάδες οι οποίες έχουν αυτό το αβαντάζ, δεν έχουν δηλαδή ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Το άλλο ενδιαφέρον παιχνίδι στην Αγγλία ήταν αυτό ανάμεσα στην United και την Leicester. Όχι τόσο γιατί είναι δύο ομάδες οι οποίες είναι ψηλά στην βαθμολογία. Η Leicester, φυσικά, η πορεία της δεν έχει καμία σχέση με την περσινή, όπου κατέκτησε το πρωτάθλημα στη μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Αλλά πιο πολύ όλοι είχαν στραμμένο το βλέμμα τους στον Ζωζέ Μουρίνιο και στην αντίδραση που θα έβγαζε η Manchester United μετά τα τελευταία άσχημα αποτελέσματα. Θυμίζω, η United υπέστη τρεις συνεχόμενες ήττες σε όλες τις διοργανώσεις, δύο στο πρωτάθλημα και μία στο ντέρμπι του Manchester, τα είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, και μία στο Europa League. Πέρασε κομματάκι δύσκολα και στο League Cup. Έπαιζε με την Northampton, αν δεν κάνω λάθος. Και έπρεπε στο Old Trafford, παρουσία του κόσμου της, να βγάλει μια αντίδραση, να δώσει στον κόσμο ένα δείγμα, κάτι να ελπίζει για την συνέχεια. Το κατάφερε αυτό η ομάδα του Ζωζέ Μουρίνιο. Εκμεταλλεύτηκε πάντως τα στημένα κυρίως. Τα τρία από τα τέσσερα γκολ της ήρθαν από κόρνερ. Στις περισσότερες φάσεις η άμυνα της Leicester ήταν παιδική, αλλά η ουσία είναι ότι νίξε 4-1 τελικά η United και κέρδισε πράγματα και από την παρουσία του Paul Pogba, ο οποίος έκανε το πρώτο του καλό παιχνίδι στη United. Πρέπει να δικαιολογήσει επιτέλους ο Γάλλος το τεράστιο ποσό που ξοδεύτηκε για αυτόν το καλοκαίρι. Και γενικότερα ο Μουρίνιο άλλαξε αρκετά πράγματα στην Manchester United στο παιχνίδι του Σαββάτου. Δεν έβαλε τον Wayne Rooney στην αρχική ενδεκάδα. Ξεκίνησε με τον Herrera, με τον Mata, έδωσε πνοή στο κέντρο. Βοήθησαν αυτές οι αλλαγές και τον Paul Pogba να αποδώσει καλύτερα. Και ήρθε αυτό το 4-1, το οποίο δίνει ανάσα στην United και στον Jose Mourinho για την συνέχεια. Μουρίνιο δεν του φτάνε όλα τα υπόλοιπα. Έχει να παίξει ξανά με την City πιο γρήγορα από ό,τι υπολόγιζε, καθώς οι δύο ομάδες κληρώθηκαν να αντιμετωπίσουν η μία την άλλη στους 16 του League Cup σε ένα μήνα περίπου από τώρα, τέλειο Οκτώβρη. Θα έχουμε και εκεί αρκετό, έτσι, θα υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον, παρά το γεγονός ότι είναι ένα παιχνίδι απλά League Cup. Και από εκεί πέρα η Manchester City συνεχίζει τον νικηφόρο σερί της, έχει 6 νίκες σε ισάρτημα παιχνίδια. Όσο συνεχίζει έτσι η City να παίζει, να παίρνει αποτελέσματα σε παιχνίδια που δεν βγάζει και μάτια, γιατί η αλήθεια είναι ότι παρά το 1-3 μέσα στην έδρα της Swansea δεν ήταν τόσο καταιγιστική όσο ήταν στα προηγούμενα παιχνίδια, αλλά όπως το έχουμε ξαναπεί, έχει αφομοιώσει πλήρως τη φιλοσοφία του Pep Guardiola. Ίσως ο Guardiola να είναι ο προπονητής από τους καινούριους που ανέλαβαν τις ομάδες φέτος το καλοκαίρι,
που έχει καταφέρει πιο γρήγορα από τον καθένα να περάσει την φιλοσοφία του και τα δικά του θέλω στον τρόπο παιχνιδιού της ομάδας του, και αυτό αποτυπώνεται και στο χορτάρι στα παιχνίδια της Manchester City. Όσο συνεχίζει έτσι η Manchester City, δεν ξέρουμε κατά πόσο θα είναι ανταγωνιστικό το φετινό πρωτάθλημα της Premier League, αλλά είπαμε Premier League είναι αυτή, βρισκόμαστε ακόμη στην έκτη αγωνιστική. Είναι τίποτα δεδομένο ποτέ στο πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα της Ευρώπης. Από εκεί και πέρα, τι άλλο να πούμε, η Liverpool συνεχίζει τις καταπληκτικές της εμφανίσεις και το επιθετικό κρεσέντο της. 5 γκολ έβαλε και στην Hull, σκοράρει ακατάβαυστα η ομάδα του Jurgen Klopp. Έχουμε ξαναπεί και για την Liverpool, είναι ομάδα του Klopp φέτος, από την αρχή μέχρι το τέλος. Πέρσι ο Klopp ανέλαβε Οκτώβρη μήνα, δεν είχε κάνει προετοιμασία με την ομάδα, δεν ήταν ουσιαστικά δικιά του ομάδα, αυτή που βρήκε στο Merseyside. Φέτος είναι ομάδα Klopp από την αρχή μέχρι το τέλος, έχει τη σφραγίδα του, έχει τον τρόπο Klopp να φτάσει τη Liverpool ψηλά, τον πιστεύουν στο Anfield, τον πιστεύουν στο Liverpool, και ήδη έχει το δεύτερο καλύτερο επιθετικό, δεύτερη καλύτερη επιθετική επίδοση στο πρωτάθλημα πίσω από την City, 16 γκολ σε 8 παιχνίδια, σε 6 παιχνίδια συγγνώμη, και συνεχίζει Liverpool ακάθεκτη, δεν έχει ευρωπαϊκές υποχρεώσεις όπως είπαμε, θέλει φέτος, ο μίνιμουμ στόχος της είναι η τετράδα. Και η Tottenham πολύ μεγάλη νίκη πήρε στην έδρα της Middlesbrough με 1-2. Είναι η ομάδα που ακολουθεί πιο πιστά από κάθε άλλη την City. Είναι δεύτερη η Tottenham με 14 βαθμούς, 4 πίσω από την City. Και στην Αγγλία περιμένουμε να δούμε φυσικά ξανά ένα πολύ μεγάλο πρωτάθλημα που μας έχουν συνηθίσει στην Αγγλία τα τελευταία χρόνια. Στην Ισπανία είχαμε πολύ παρασκήνιο αυτή την εβδομάδα, αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχει να κάνει κυρίως με την αντίδραση του Κριστιάνου Ρονάλντο στο παιχνίδι της Ρεάλ κόντρα στην Λας Πάλμας, τα Κανάρια νησιά. Ήταν η δεύτερη συνεχόμενη ισοπαλία, η δεύτερη συνεχόμενη γκέλα για την Ρεάλ στο πρωτάθλημα, η οποία πάντως παραμένει στην πρώτη θέση. Η Ρεάλ Μαδρίτης έχει 4 νίκες και 2 ισοπαλίες μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα. 14 βαθμούς δηλαδή. Παραμένει στην πρώτη θέση κυρίως γιατί Μπαρτσελώνα και Ατλέτικο έχουν περισσότερες απώλειες. Η Μπαρτσελώνα έχει την απρούσμη νίκη από την Αλαβές με 1-2 και την ισοπαλία που φέραν μεταξύ τους Μπαρτσελώνα και Ατλέτικο στα μέσα της προηγούμενης εβδομάδας με 1-1. Λοιπόν, λέγαμε για τη Real, δεύτερη συνεχόμενη ισοπαλία. Έφερε ισοπαλία και με τη Villarreal εντός έδρας στο Σαντιάγο Μπερναμπέου. Έχει τα θέματα της η Real, έχει τα θέματα του να λύσει ο Ζιντάν, και σίγουρα του προσθέτει άλλο ένα η γκρίνια του Κριστιάνο Ρονάλντο, τον οποίο τον αντικατέστησε στο 72ο λεπτό. Είχε πάντως 20 λεπτά γεμάτα νομίζω το παιχνίδι όταν αποφάσισε ο Ζιντάν να βγάλει έξω τον Ρονάλντο. Ήταν για εκείνο το χρονικό σημείο, ήταν μια ορθολογική απόφαση του Ζινεντίν Ζιντάν. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο είναι ένας παίκτης ο οποίος θέλει να παίζει κάθε παιχνίδι, κάθε λεπτό, σε κάθε διοργάνωση. Όμως είναι ένας παίκτης ο οποίος, θυμίζω ότι είναι πλέον 31 χρονών, δεν είναι νεαρός. Ένας παίκτης ο οποίος προέρχεται από αρκετούς τραυματισμούς και ο πιο πρόσφατος όλων στο τελικό του Euro, το πρόβλημα στο γόνατο που τον άφησε 2 μήνες έξω. Και γενικότερα όσο περνάνε τα χρόνια ο Ρονάλντο βγάζει όλο ένα και περισσότερα προβλήματα τραυματισμών, όλο ένα και περισσότερα προβλήματα στο γόνατο. Δεν μπορεί να παίζει όλα τα παιχνίδια, είναι φανερό πλέον. Εκείνος δηλαδή θέλει, αλλά ποδοσφαιρικά αν το δει κανείς και για το καλό της ομάδας γενικότερα, δεν μπορεί να παίξει όλα τα παιχνίδια ο Ρονάλντο. Και για εκείνο το χρονικό σημείο, όπως είπα πριν, ήταν λογική αντικαταστασή του. Η Real είχε βρει τον γκολ με το οποίο ξαναμπήκε μπροστά. Θυμίζω προηγήθηκε 1-0. Ισοφαρίστηκε από τη Las Palmas 1-1. Ξαναπροηγήθηκε στο σκορ με 1-2. Με τον γκολ του Μπενζεμά που μόλις είχε μπει στο παιχνίδι. Και ο Ζιντάν αποφάσισε σε εκείνο το σημείο να βγάλει τον Κριστιάνο Ρονάλντο, ο οποίος δεν είχε καμιά ιδιαίτερα μεγάλη απόδοση στο παιχνίδι. Και να βάλει τον Λούκας Βάσκες να ξεκουράσει δηλαδή τον Ρονάλντο, γιατί αύριο έχει και πολύ σημαντικό παιχνίδι Real στην έδρα της Dortmund, θα τα πούμε και στη συνέχεια.
και ο Ρονάλντο αντέδρασε άσχημα, με νεύρα κτλ. Κτλ, τα γνωστά. Έγινε πολλή συζήτηση στην Ισπανία, αλλά που δεν θέλουν άλλωστε οι Ισπανοί δημοσιογράφοι, και όχι μόνο οι Ισπανοί φυσικά. Ανέλησαν και πάλι τα χείλη του Ρονάλντο, τι είπε εκείνη την ώρα. Και όλο αυτό το παρασκήνιο που δημιουργήθηκε γενικά, μόνο κακό μπορεί να κάνει στις ομάδες που γίνονται τέτοια περιστατικά, στην προκειμένη περίπτωση στην Real. Αλλά ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό αυτή τη φορά και όλοι προχωράνε στη Real. Πάντως ήρθε η δεύτερη γκέλα. Παρ' όλα αυτά η Real παραμένει πρώτη. Και από εκεί πέρα η Μπαρτσελόνα έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιδράσει χωρίς τον Λιονέλ Μέση στα μεγάλα παιχνίδια. Η πρώτη της αντίδραση πάντως ήταν εξαιρετική. Νίκησε 5-0 στην έδρα της Sporting Gijón. Και αν έχει σε τέτοια κατάσταση παίχτες όπως ο Αρντά Τουράν ή ο Νεϊμάρ ή ο Λουίς Σουάρες ή ο Σέρχι Ρομπέρτο, ο οποίος ήταν πέρσι μια από τις αποκαλύψεις της Μπαρτσελόνα και συνεχίζει φέτος στα ίδια επίπεδα και σε καλύτερα, μη σας πω, έπαιξε στη θέση του δεξιού οπισθοφύλακα. Σίγουρα δεν έχει να φοβάται. Η Μπαρτσελόνα είχε χάσει και πέρσι σχεδόν στην ίδια χρονική περίοδο τον Λιονέλ Μέση. Τότε της είχε κοστίσει κάπως. Είχε κάποιες απώλειες βαθμών. Να δούμε τώρα. Πάντως η πρώτη αντίδραση ήταν θετική. Νίκησε 0-5. Και ο Μέση, θυμίζω, θα επιστρέψει σε 2-3 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος, από τον τραυματισμό που αποκόμισε στο παιχνίδι με την Ατλέτικο Μαδρίτη την περασμένη Τετάρτη. Μια Ατλέτικο η οποία και αυτή συνέχισε με νίκη. Δύσκολη νίκη μεν, αλλά νίκη. Τη λύση έδωσε ποιος άλλος, ο Αντουάν Γκρίεσμαν. Και γενικότερα βλέπουμε μετά το πέρας των πρώτων 6 αγωνιστικών και στην Ισπανία ένα πρωτάθλημα στο οποίο οι ομάδες είναι πάρα πολύ κοντά η μία στην άλλη. Ρεάλ είναι πρώτη με 14, Μπαρτσελόνα ακολουθεί με 13 και με 12 από πίσω Ατλέτικο, Βιγιαρεάλ και Μπιλμπάο. Μπιλμπάο του Βαλβέρδε νίκησε και την Σεβίλη με 3-1. Ήταν η τέταρτη της συνεχόμενη νίκη και συνεχίζει να είναι ψηλά. Για να δούμε λοιπόν τι έχει να μας, τι μας επιφυλάσσει και η Ισπανία. Λοιπόν, από εκεί και πέρα και στην Ιταλία παρακολουθούμε ενδιαφέρον πρωτάθλημα, κυρίως γιατί την προηγούμενη αγωνιστική η Juventus, η οποία πάντα τα τελευταία χρόνια φαίνεται να είναι ένα σκαλί πιο πάνω από τις υπόλοιπες ομάδες, ιτήθηκε από την Inter στο Derby d'Italia με 2-1. Πάντως έχει αντιδράσει εξαιρετικά, έχει 2 νίκες από τότε και είναι στην κορυφή με 15 βαθμούς. Νίκησε την Palermo με 1-0 χάρη σε ένα αυτογκόλ της Παλέρμο και πήρε έτσι μια επαγγελματική που λένε νίκη, μια νίκη που τη χρειαζόταν χωρίς να θέλξει ιδιαίτερα με την απόδοσή της. Θυμίζω ότι υπάρχουν και match Champions League μεσοβδόμαδα. Η Νάπολη είναι η ομάδα που ακολουθεί πιο πιστά από όλη στην Juventus, νίκησε ξανά με 2-0 την Κιέβο, μια πολύ καλή ομάδα φέτος η Νάπολη. Με τον Μάρεκ Χάμσικ, μάλιστα, πρέπει να πούμε ότι να βάζει το 100ο του γκολ στην Σεριά με την φανέλα της. Ένας παίκτης ο οποίος υπηρετεί πιστά την Νάπολη τα τελευταία χρόνια και έχει γίνει παίκτης σύμβολο για τους Παρτενοπέοι. Καμία σχέση με τον Ιγκουαίν δηλαδή, που δεν θέλουν να τον βλέπουν ζωγραφιστό στον Ιταλικό Νότο, θυμίζω, μετά τη μεταγραφή του στην Juventus το καλοκαίρι. Και από εκεί και πέρα είχαμε απώλειες βαθμών τόσο για την Ίντερ, η οποία Ίντερ είχε καταφέρει να αλλάξει έτσι λίγο το σκηνικό, το άσχημο κλίμα που είχε διαμορφωθεί μετά από τα πρώτα κακά αποτελέσματα της χρονιάς. Είχε καταφέρει να αντιστρέψει το σκηνικό μετά την πολύ μεγάλη νίκη φυσικά με την επί της Juventus με 2-1. Νίκησε ξανά μετά και την Empoli, αν δεν κάνω λάθος, στην επόμενη αγωνιστική. Έδειχνε να ανεβαίνει, αλλά ήταν ένα πισωγύρισμα. Η αλήθεια είναι η εντός έδρας ισοπαλία που παραχώρησε στην Πολώνια, στο Μεάτσα. Και δεν ήταν μόνο η ισοπαλία, ήταν ότι ήταν και η εικόνα της Ίντερ. Όσο εύκολα μπορούσε να βάλει ένα τέρμα μετά το 1-1, άλλο τόσο εύκολα μπορούσε και να δεχτεί ένα τέρμα. Και από εκεί που κυνήγαγε την νίκη, να έχανε από την ομάδα του Βασίλη Τωροσίδη, θυμίζω, και του οικονόμου. Δύο Έλληνες έχει η Μπολώνια στο ρόστερ της.
Και έτσι πήρε μόνο το βαθμό λοιπόν η Ίντερ. Και απώλεια βαθμών υπήρξε και για την Ρώμα, ήττα για τους Ρωμαίους με 3-1 από την εξαιρετική Τωρίνο, η οποία αν βρει σταθερότητα και αν βρει έτσι τον δρόμο της, τέτοιες νίκες τη βοηθάνε φυσικά, θα πιστεύω θα είναι μια από τις ευχάριστες εκπλήξεις της χρονιάς. Μια Ρώμα η οποία απογοητεύει, αποκλείστηκε από το Champions League, από την Πόρτο, έχει κάνει γκέλες στην Ιταλία, δεν νίξε ούτε στην πρεμιέρα του Europa League που έπαιξε με την πρωταθλήτρια Τσεχία, τη Βικτόρια Πλιζέν. Και γενικότερα υπάρχει και έτσι τεταμένο κλίμα και στα αποδυτήρια από ό,τι από διαβάζουμε από τα νέα που προέρχονται από την Ιταλία. Και προς τον παρόν είναι αμφίβολο αν θα μπορέσει η Ρώμα να μπει σφήνα στις ομάδες που θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα όπως έκανε τα τελευταία χρόνια όσο μπορούσε. Και να πούμε ότι άλλο ένα ενδιαφέρον παιχνίδι στην Ιταλία ήταν το Φιωρεντίνα Μίλαν, το οποίο έληξε βέβαια ισόπαλο χωρίς τέρματα 0-0. Αλλά η Μίλαν δείχνει ότι έχει βελτιωθεί αγωνιστικά σίγουρα. Έχει σταματήσει να κάνει δώρα στις τελευταίες αγωνιστικές, δείχνει ένα πιο σοβαρό πρόσωπο. Η Φιωρεντίνα είχε χαμένο πέναλτι βέβαια, να πούμε, με την στο παιχνίδι κόντρα στην Μίλαν, πήγε στο δοκάρι. Πήρε το βαθμό πάντως η Μίλαν, πήρε το βαθμό και η Φιωρεντίνα, μοιράστηκαν τους βαθμούς οι δύο ομάδες και συνεχίζουν. Μιας και μιλάμε για χαμένα πέναλτι, να πούμε ότι γυρίζοντας στην Ισπανία, πέναλτι απέκρουσε και ο τερματοφύλακας της Βαλένθια, ο Ντιέγκο Άλβες, ο σπεσιαλίστας στα πέναλτι, και βελτίωσε το ποσοστό του στα πέναλτι που έχει αποκρούσει ο ίδιος. Είναι γενικότερα ένας τερματοφύλακας ο οποίος είναι γνωστό ότι είναι πολύ καλός στο να πιάνει πέναλτι. Ξεπέρασε πάντως τον Θουμπιθαρέτα, τον τερματοφύλακα τον παλιό της Μπαρτσελόνα, σε αποκρούσεις πέναλτι και είναι πλέον ο τερματοφύλακας με τις περισσότερες αποκρούσεις πέναλτι στην ιστορία της Πριμέρα Ντιβιζιόν, μια αναγνώριση για έναν εξαιρετικό τερματοφύλακα, τον Ντιέγκο Άλβες, ο οποίος έχει σταθεί και άτυχος στη διάρκεια της καριέρας του. Είχε και ένα σοβαρό τραυματισμό πριν από λίγο καιρό που τον άφησε πίσω. Και γενικότερα, ίσως να μην έχει εκτιμηθεί όσο πρέπει αυτός ο τερματοφύλακας. Μιλάω και για την εθνική Βραζιλίας. Αλλά πάντως αυτό που έκανε στην αγωνιστική μας πέρασε είναι ένα πολύ σημαντικό στατιστικό. Για την Γερμανία τι να πούμε, να πούμε ότι η Bayern εξακολουθεί να έχει το απόλυτο, 5-5, 5 νίκες σε 4 αγωνιστικές, 15 βαθμούς φιγουράρει στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα, δεν περιμέναμε κάτι διαφορετικό έτσι κι αλλιώς. Νίκησε δύσκολα πάντως το Αμβούργο στο μεγάλο ντέρμπι έτσι της αγωνιστικής στη Γερμανία. Το Αμβούργο Bayern είναι ένα παραδοσιακό γερμανικό ντέρμπι. Παρά το γεγονός ότι η ομάδα του Γερμανικού Βορρά δεν έχει τις πορείες τις μεγάλες τις τελευταίες χρονιές, το αντίθετο μάλιστα, έχει κινδυνεύσει με επιβιβασμό σε πάρα πολλές περιπτώσεις και τη γλιτώνει πάντα στο τσακ και το ρολόι στο γήπεδο του Αμβούργου που μετράει τα χρόνια και τις ημέρες παρουσίας του Αμβούργου στην πρώτη κατηγορία συνεχίζει να λειτουργεί. Ο Τζόσουα Κίμιχ ήταν αυτός που έδωσε τη λύση στην Bayern, ένας παίκτης ο οποίος πραγματικά είναι η αποκάλυψη της φετινής χρονιάς. Μάλλον για να το πούμε καλύτερα, είναι η αποκάλυψη του τελευταίου μήνα για την Bayern. Δεν είναι νέα παρουσία, δεν είναι πρώτο εμφανιζόμενος, αλλά αυτό το μήνα πραγματικά έχει κάνει τα πάντα. Έχει σκοράρει για πρώτη φορά στην καριέρα του στη Champions League, έχει σκοράρει για πρώτη φορά στην καριέρα του σε επίπεδο Bundesliga, σκοράρει για πρώτη φορά για λογαριασμό της Εθνικής Γερμανίας. Είναι ένας παίκτης που λύνει για τον Αντσελότη, παίζει σε πάρα πολλές θέσεις και όσο έχει τον Κίμιχ σε τέτοια φόρμα η Bayern, φυσικά δεν έχει να φοβάται τίποτα, ούτε κακές μέρες
παικτών της όπως ο Λεβαντόφσκι, όπως ήταν σε κακή μέρα ο Πολωνός την αγωνιστική αυτή, ούτε τίποτα. Από εκεί και πέρα, εντάξει, η Dortmund ακολουθεί την Bayern πάντα σε απόσταση αναπνοής στο μείον 3, ανοίξε τη Freiburg 3-1, μια Dortmund η οποία έχουμε πει ότι βασίζεται σε νεαρά παιδιά και έχει φτιάξει μια πολύ καλή ομάδα. Το πρώτο της πάντως μεγάλο τεστ θα είναι αύριο το βράδυ κόντρα στη Real Madrid της, στη Βεσφαλία. Είχαμε μια πολύ μεγάλη νίκη της Leverkusen με 2-3 μέσα στην έδρα της Mainz και βρέθηκε δύο φορές πίσω στο σκορ η Bayer Leverkusen και μάλιστα με hat-trick του Chicharito, συνεχίζονται τα hat-trick στην Bayer. Πριν από λίγες αγωνιστικές είχε σκοράρει ο Φινλανδός επιθετικός ο Πογιάνβαλο ένα εκπληκτικό hat-trick στο τελευταίο τέταρτο του αγώνα. Πραγματικά ένα εξαιρετικό επίτευγμα. Τώρα της κοιτάει πήρε ο Μεξικανός επιθετικός για την Leverkusen, η οποία ξεκόλλησε, μπορούμε να πούμε, αυτή την νίκη λίγο. Έφτασε στους 7 βαθμούς, δεν είχε ξεκινήσει και πολύ καλά η Bayer Leverkusen. Και σίγουρα μεγάλη εντύπωση προκαλεί και η πρώτη νίκη της Werder Bremen στο πρωτάθλημα. Είχε 0-4 η Werder και μάλιστα πολύ άσχημες εμφανίσεις. Αλλά νίκησε 3-1 τη Wolfsburg, 2-1 συγγνώμη τη Wolfsburg, η οποία και αυτή πάντως με τη σειρά της προβληματίζει την φετινή χρονιά. Και για να ολοκληρώσουμε έτσι, να πάμε στην Γαλλία. Εκεί όπου η Παρή ξανά για ακόμη αγωνιστική δεν είναι στην κορυφή. Είναι η Νις στην κορυφή, η ομάδα του Μάριο Μπαλοτέλη με 17 βαθμούς. Ακολουθεί Μονακό με 16, η Τουλούς με 14 και η Παρή είναι τέταρτη με 13. Παρακαλώ για μια Παρή η οποία ακόμη ψάχνεται, όπως ψάχνεται και ο Ουνάι Έμερι, ο νέος προπονητής της, και φαίνεται ότι δυσκολεύεται πάρα πολύ την φετινή χρονιά. Ιτήθηκε από την Toulouse του Jimmy Durmaz σε παιχνίδι που έγινε την προηγούμενη Παρασκευή, την Παρασκευή μας πέρασε. Ενώ αντίθετα η Μονακό συνεχίζει την πολύ καλή της παρουσία, η Μονακό του Leonardo Jardim, είναι όμως δεύτερη γιατί η Nice έχει ένα βαθμό περισσότερο. Και για να δούμε αν θα επιστρέψει το παλιό καλό γαλλικό πρωτάθλημα που ξέραμε. Όχι, δεν μιλάω φυσικά στην εποχή της παντοκρατορίας της Λιόν, των 7 συνεχόμενων τίτλων. Λιόν σημειωτέων, η οποία έχασε ξανά από την Λοριάν με ένα 0 αυτή τη φορά. Αλλά μιλάω για τις χρονιές όπου είχαμε κάθε χρόνο και διαφορετική πρωταθλήτρια στη Γαλλία. Το 9 είχαμε την Μπορντό, το 10 είχαμε τη Μαρσέικ, το 11 είχαμε τη Λίλ, το 12 τη Μονπελιέ. Κάθε χρόνο εκείνη την περίοδο και διαφορετική πρωταθλήτρια, για να δούμε αν θα μπορέσουμε να δούμε και φέτος ένα ανταγωνιστικό γαλλικό πρωτάθλημα. Και πριν να κλείσουμε τελείως αυτή τη βόλτα στα μεγάλα πρωταθλήματα, έχει σημασία να δούμε και το Ολλανδικό πρωτάθλημα, και όπου η Φέγενορντ έχει κάνει το 7-7. Παρακαλώ, η αντίπαλος της United μεταξύ άλλων στο Europa League, και είναι ομάδα που ξεχωρίζει από τα έτσι ευρωπαϊκά πρωταθλήματα με την παρουσία της σε αυτές τις πρώτες αγωνιστικές διεξαγωγής των μεγάλων πρωταθλημάτων.
Λοιπόν, και για να ολοκληρώσουμε τα του ποδοσφαίρου, όπως είπαμε και πριν, Ευρωπαϊκή Εβδομάδα, παιχνίδια Champions League και Europa League μεσοβδόμαδα. 8 παιχνίδια έχουμε την Τρίτη για το Champions League, αλλά 8 την Τετάρτη. Είναι η δεύτερη αγωνιστική του Champions League. Όπως είπαμε, ξεχωρίζει από το πρόγραμμα της Τρίτης το παιχνίδι Dortmund Real Madrid, που θα γίνει στη Βεσφαλία, στην έδρα της Dortmund. Είναι το πρώτο έτσι πολύ μεγάλο τεστ για την Borussia αυτό, και από τη μεριά της Real Madrid είναι και για την Real ένα κομβικό παιχνίδι, μετά από όλα όσα έχουν προηγηθεί, όπως είπαμε και πριν, και τις δύο συνεχόμενες οπαλίες στο πρωτάθλημα. Μια Real η οποία δεν θα έχει δύο πολύ σημαντικά γρανάζια της, τον Κασεμίρο και τον Μαρσέλο. Είναι δύο ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν τραυματιστεί σε θέσεις όπου η Real δυσκολεύεται να βρει έτσι αντικαταστάτες. Θυμίζω η Real δεν έκανε μεταγραφές το καλοκαίρι, μόνο την επιστροφή του Μωράτα είχε από τη Juventus. Δεν υπάρχει παίχτης από το Κασεμίρο να κάνει η ίδια δουλειά που κάνει ο Βραζιλιάνο στα χαφ, το έχει πει και ο ίδιος ο Ζιντάν σε συνέντευξη τύπου. Και από την άλλη, ο Μαρσέλο δεν υπήρχε μάλλον αριστερός μπακ πριν επιστρέψει από τον τραυματισμό του Φάμπιο Κοεντράο. Από ό,τι είδα εδώ πέρα, ο Κοεντράο είναι στην αποστολή της Real για το παιχνίδι με την Dortmund. Να δούμε αν θα τον χρησιμοποιήσει ο Ζιντάν. Ο Κοεντράο, ο οποίος άγνωστο βέβαια σε τι κατάσταση θα επιστρέψει μετά από έναν πολύμινο τραυματισμό που είχε και το δανεισμό του στην Μονακό την περσινή χρονιά. Όπως και να έχει, Dortmund Real, το παιχνίδι που σίγουρα ξεχωρίζει από το αγωνιστικό πρόγραμμα της δεύτερης αγωνιστικής Champions League, την Τρίτη, αύριο δηλαδή. Το άλλο παιχνίδι του ομίλου είναι αυτό ανάμεσα σε Sporting και Legia. Και να πούμε φυσικά ότι η Dortmund και η Real είναι οι δύο ομάδες οι οποίες νικήσαν στην πρεμιέρα. Η Real 2-1 τη Sporting και η Dortmund 0-6 την Legia Βαρσοβίας. Επομένως, σε αυτόν τον όμιλο παίζουν τώρα δεύτερη αγωνιστική οι δύο νικήτριες με τις δύο χαμένες της πρώτης αγωνιστικής. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, στον πέμπτο όμιλο, ο οποίος σίγουρα θα εξελιχθεί με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, μετά και το διπλό της Μονακό στην Wembley επί της Tottenham, την πρώτη αγωνιστική, η Μονακό υποδέχεται την Bayer Leverkusen και η Tottenham θα παίξει στη Μόσχα, στην έδρα της CSKA. Αυτά για τον πέμπτο όμιλο. Για τον έκτοτε είπαμε, για τον έβδομο, Κοπεχάγη Μπρίζ και Λέστερ Πόρτο. Η Λέστερ, η οποία στην παρθενική της εμφάνιση στο Champions League ξεκίνησε με το δεξί, με νίκη 0-3 μέσα στο Βέλγιο επί της Μπρίζ. Η Πόρτο έμεινε στο 1-1 με την Κοπεχάγη. Αυτά την πρώτη αγωνιστική. Και στον 8ο όμιλο, Σεβίλη Λιόν και Δυναμό Ζάγκρεπ Γιουβέντους. Μια Γιουβέντους η οποία είναι σημαντικό για τη Γιουβέντους το παιχνίδι στην Κροατία. Γιατί δεν ξεκίνησε όπως θα ήθελε στην πρεμιέρα του Champions League. Έμεινε στο 0 με την Σεβίλη, 0-0 το παιχνίδι. Είχαμε πει κιόλας ότι μια Σεβίλη που μπλόκαρε για τα καλά την Γιουβέντους, που είχε πρόβλημα στη δημιουργία, ήταν και άτυχη εκείνο το παιχνίδι, είχε δοκάρει με τον Ιγκουαϊν. Επομένως, γίνεται κατανοητό ότι μόνο αδιάφοροι δεν αφήνει τη Γιουβέντους το παιχνίδι στην Κροατία με την Δυναμό Ζάγκρεπ. Και ας είναι το μεγάλο παιχνίδι της αγωνιστικής αυτής του ομίλου, το Σεβίλη Λιόν, σίγουρα με πολύ ενδιαφέρον. Η Λιόν νίκησε με 3-0 την Ζάγκρεπ και ξεκίνησε νικηφόρα την πορεία της στο φετινό Champions League. Αυτά λοιπόν για αύριο Τρίτη και για την Τετάρτη. Ξεχωρίζει φυσικά, να ξεκινήσουμε από εκεί, το Ατλέτικο Μαδρίτης Μπάγκερν, παιχνίδι για τον τέταρτο όμιλο. Αυτές οι δύο ομάδες, αυτό το ζευγάρι έχει προϊστορία και μάλιστα πολύ πρόσφατη, και αναφέρομαι στους περσινούς ημιτελικούς του Champions League, εκεί όπου η Ατλέτικο αναδείχθηκε νικήτρια και πήρε την πρόκριση για τον τελικό του Μιλάνο. Ήταν παιχνίδια με πολύ έτσι συζήτηση, κυρίως για κάποιες διαιτητικές αποφάσεις στην Revanse του Μονάχου στην έδρα της Bayern δηλαδή. Σίγουρα, εντάξει, δεν υπήρχε καμιά σχέση το παιχνίδι αυτό τόσο νωρίς τη χρονιά και σε επίπεδο ομίλων με το παιχνίδι εκείνο πριν λίγους μήνες, όπου κρινόταν η συμμετοχή σε έναν τελικό Champions League. Δεν χωράει η συζήτηση γι' αυτό, αλλά δεν μπορεί να αφήσει κανένα συγκίνητο και είναι αναμφίβολα το παιχνίδι που ξεχωρίζει από το πρόγραμμα της Τετάρτης, το Ατλέτικο Μαδρίτης Μπάγερν. Το άλλο παιχνίδι του ομίλου είναι το Ροστόφ-Αϊντχόβεν. Και εδώ οι δύο νικήτριες παίζουν, τις πρώτες αγωνιστικές παίζουν μεταξύ τους, και οι δύο χαμένες μεταξύ τους.
Στον πρώτο όμιλο, στον όμιλο που δεσπόζουν η Arsenal και η Παρί, οι οποίες ήταν τσόπαλες και όλα στην πρεμιέρα, η Παρί θα ταξιδέψει στη Βουλγαρία να παίξει με την Ludogorets και η Arsenal θα υποδεχθεί την Βασιλεία. Στον δεύτερο όμιλο, Μπεσίκτας θα υποδεχθεί την Δυναμό Κιέβου και η Νάπολη την Μπενφίκα του Κώστα Μήτρογλου σε ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι στο Σαν Πάολο, το Νάπολη-Μπενφίκα σίγουρα. Και στον τρίτο όμιλο, για να κλείσουμε έτσι με το Champions League, Gladbach-Barcelona έχουμε, μια δύσκολη αποστολή για την Barcelona χωρίς και τον Lionel Messi όπως είπαμε προηγουμένως, και Celtic-Manchester City και για τη City εκτός έδρας αποστολή, εντός Βρετανίας πάντως. Να δούμε αν η ομάδα του Γκαργκέλα θα συνεχίσει τον νικηφόρο της σερί που έχει σε όλες τις διοργανώσεις. Αυτά λοιπόν για το Champions League. Αυτά έχει το πρόγραμμα μεσοβδόμαδα. Και φυσικά υπάρχει και το Europa League, όπου είπαμε για την τρίπλη αποστολή των ελληνικών ομάδων. Ο Ολυμπιακός υποδέχεται τον ΑΠΟΕΛ την 5η στις 10:05 και είπαμε για το πόσο σημαντικό έχει καταλήξει να είναι αυτό το παιχνίδι από πολλές πλευρές για τον Ολυμπιακό. Είπαμε για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ που βρίσκεται στον αέρα μέχρι και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, παιχνίδι στην Τσεχία κόντρα στην Slovan Liberec. Θα περιμένουμε από ό,τι λένε τα οι πληροφορίες μέχρι την Τρίτη το πρωί για να δούμε τι θα γίνει και αν θα διεξαχθεί τελικά το παιχνίδι την Πέμπτη. Και έχουμε την πολύ δύσκολη αποστολή του Παναθηναϊκού στο Βίγκο κόντρα στην Θέλτα. Πολύ δύσκολη αποστολή για τον Παναθηναϊκό για τους εξής λόγους. Πρώτον, η Θέλτα μπορεί να ξεκίνησε άσχημα το Ισπανικό πρωτάθλημα, αλλά δείχνει σημάδια ανάκαμψης και μάλιστα νίκησε χθες το βράδυ και στην έδρα της Εσπανιόλ. Η Εσπανιόλ, η οποία έχει κάνει καλές μεταγραφές και είναι πολύ καλή. Παρουσιάζεται καλή φέτος, παρόλο που δεν έχει τόσο μεγάλη βαθμολογική συγκομιδή ακόμη. Δεύτερον, γιατί γενικότερα η Θέλτα είναι μια ομάδα ποιοτική, μπορεί να έχασε τον καλύτερο της παίχτη, τον Ολίτο, μπορεί να έχει τραυματία τον Ορεγιάννα, δεν είμαι σίγουρος αν θα παίξει με τον Παναθηναϊκό, νομίζω όχι, είναι ακόμη τραυματίας, και γενικότερα έχει ομάδα με ποιότητα, άλλωστε ισπανική ομάδα είναι, οποιοδήποτε παιχνίδι ελληνικής ομάδας με ισπανική στην Ισπανία κιόλας θα ήταν δύσκολο, δεν έχουμε και την καλύτερη παράδοση, θυμίζω, κόντρα σε ισπανικές ομάδες στην χώρα της Ιβηρικής. Και τρίτον, γιατί φυσικά ο Παναθηναϊκός δεν ξεκίνησε καθόλου μα καθόλου καλά την περιπέτειά του αυτή στο Europa League. Ιτήθηκε, όπως είχαμε πει και είχαμε σχολιάσει, ιτήθηκε από τον Άγιαξ με 1-2 στην πρεμιέρα και είναι αναγκασμένος πλέον από τόσο νωρίς να κυνηγάει βαθμούς από οπουδήποτε μπορεί να πάρει. Και αυτό γιατί εάν κάνει στο Βίγκο στη Γαλλικία την δεύτερη του συνεχόμενη ήττα, τότε βρίσκεται αυτομάτως σε πολύ δύσκολη θέση στον όμιλό του και σίγουρα τα επόμενα κολλητά παιχνίδια που έχει με τη Σταντάρ Λιέγης θα πρέπει να πάρει το maximum των βαθμών για να μπορέσει να ξαναμπεί στο παιχνίδι της πρόκρισης. Από εκεί πέρα, έτσι, παιχνίδια που ξεχωρίζουν άλλα αυτή την αγωνιστική, το Fenerbahce Feyenoord μπορεί να είναι ένα καλό παιχνίδι. United υποδέχεται τη Ζόρια, την Ουκρανική Ζόρια, η οποία έχει την ατυχία να πέσει σε ένα πολύ δύσκολο όμιλο και θέλει να δώσει συνέχεια έτσι στην καλή της εμφάνιση και στην νίκη επί της Leicester, όπως είπαμε και προηγουμένως. Η Ρώμα υποδέχεται την Άστρα Γκιούργιου, την ρουμανική Άστρα Γκιούργιου. Είναι μια ευκαιρία για τη Ρώμα να πάρει μια νίκη και να τη δώσει έτσι μια τονωτική ένεση για τη συνέχεια, γιατί έχει πολύ εσωστρέφεια η Ρώμα και αρκετά προβλήματα. Μπορούμε να πούμε, η Σάλκε, η οποία δεν το είπαμε αυτό πριν που μιλάγαμε για Γερμανία, είναι η μοναδική ομάδα από τα 5 μεγάλα πρωταθλήματα που δεν έχει βαθμό ακόμη και προκαλεί εντύπωση, γιατί η Σάλκε έκανε πολύ έτσι καλές μεταγραφές το καλοκαίρι και όλοι περίμεναν ότι θα είναι ανταγωνιστική και θα είναι εκεί κάπου στις πρώτες θέσεις του βαθμολογικού πίνακα στη Γερμανία. Το ακριβώς αντίθετο συμβαίνει.
Πάντως, το Europa League είναι μια διαφορετική υπόθεση γενικότερα για όλες τις ομάδες, οι ευρωπαϊκές οργανώσεις. Και ξεκίνησε νικηφόρα, νίκησε την Nice 1-0, την πρωτοπόρο δηλαδή του γαλλικού πρωταθλήματος στην πρεμιέρα. Τώρα υποδέχεται την Salzburg. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε την αντίδραση και της Schalke σε αυτό το παιχνίδι. Η Inter, είπαμε και πριν για την Inter, ξεκίνησε άσχημα τη χρονιά. Ιτήθηκε 2-0 από τη Χαποέλ Μπερσεβά στην πρεμιέρα στο San Siro μέσα του Europa League. Τώρα θα ταξιδέψει στην Πράγα για να αντιμετωπίσει την Σπάρτα σε μια έτσι αποστολή δύσκολη, αλλά πρέπει να πάρει την νίκη η Ίντερ αν θέλει να προχωρήσει, να έχει βάσιμες ελπίδες να προχωρήσει στο Europa. Σε αυτό το σημείο πρέπει να σημειώσουμε ότι η Ίντερ παρουσιάζεται κατά τη διαφορετική στα παιχνίδια του Europa League, και αυτό γιατί δεν έχει δηλώσει λόγω του financial fair play, του περιορισμού αυτού της UEFA, του οικονομικού. Δεν έχει δηλώσει τα τελευταία μεταγραφικά αποκτήματα, τον Ζωάο Μάριο και τον Γκαμπριέλ Μπαρμπόσα, ούτε κάποιους άλλους παίκτες, νομίζω, όπως ο Κοντογκμπιά. Επομένως, άλλη Ίντερ παρουσιάζεται στην Ιταλία. Σίγουρα την ενδιαφέρει πολύ περισσότερο το Ιταλικό πρωτάθλημα. Δεν φημίζονται άλλωστε και πολλοί Ιταλικές ομάδες για την σημασία που ρίχνουν στο Europa League. Και άλλη Ίντερ, κάπως διαφοροποιημένη, παρουσιάζεται στο Europa League.
Να πούμε πρώτον ότι η ΑΕΚ είναι ακόμη στο 0-0 με τον Ηράκλη. Πλησιάζει το 25ο λεπτό το παιχνίδι αυτό. Και δεύτερον, ότι πριν που λέγαμε και για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού στο Βίγκο, στην έδρα της Θέλτα, το Μπαλαΐδος, υπάρχει ένα θέμα με το γήπεδο της ομάδας της Γαλλικίας. Γίνονται ακόμη έργα, βελτιώνονται αποδυτήρια και κάποιοι άλλοι χώροι στο γήπεδο. Και υπάρχει πιθανότητα να μην είναι έτοιμο το γήπεδο την ημέρα του παιχνιδιού, της εξαγωγής του παιχνιδιού κόντρα στον Παναθηναϊκό, της Θέλτα κόντρα στον Παναθηναϊκό. Οι Ισπανοί εκφράζουν αισιοδοξία ότι θα προλάβουν, αλλά υπάρχει και η ανησυχία από πλευράς Θέλτα, όπως διαβάζω εδώ, της αφαίρεσης βαθμών από την UEFA σε περίπτωση που δεν είναι όλα έτοιμα και άρτια οργανωμένα με βάση πάντα τα κριτήρια που θέτει η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία. Και αυτή έτσι είναι μια ανησυχία στο στρατόπεδο της επόμενης αντιπάλου του Παναθηναϊκού για την δεύτερη αγωνιστική του Europa League. Λοιπόν, θα κλείσουμε με μπάσκετ. Είχαμε δύο πολύ σημαντικά φιλικά μέσα στο Σαββατοκύριακο. Βασικά, δύο πολύ σημαντικές συμμετοχές σε τουρνουά Παναθηναϊκού και Ολυμπιακού. Ο Παναθηναϊκός πήρε μέρος στο Γκομέλσκι Cup, ένα τουρνουά το οποίο έχει γίνει θεσμός φιλικό τουρνουά τα τελευταία χρόνια φυσικά. Στο οποίο κατέλαβε την τρίτη θέση, νίκησε την Unix Kazan στο τελευταίο του παιχνίδι σε αυτό το τουρνουά. Έτσι κατέλαβε την τρίτη θέση αφού είχε ιτηθεί στο πρώτο παιχνίδι που είχε δώσει το Σάββατο από την Maccabi Tel Aviv μόλις με διαφορά 2 πόντων, 88-90. Γενικότερα έδειξε καλά στοιχεία ο Παναθηναϊκός σε αυτή τη διοργάνωση. Άλλωστε, ο σκοπός αυτών των διοργανώσεων, τέτοιου είδους διοργανώσεων σε τέτοιο σημείο στην σεζόν, στην μπασκετική σεζόν, προσφέρονται μόνο για συμπεράσματα των προπονητών. Θυμίζω ότι προτού ξεκινήσει το πρωτάθλημα οι ομάδες έχουν υποχρεώσει για το κύπελλο. Ο Παναθηναϊκός παίζει 5 Οκτωβρίου με τον ΠΑΟΚ. Τρίτη λοιπόν θέση για τον Παναθηναϊκό στο τουρνουά Γκομέλσκι Cup. Το κατέκτησε η ΤΣΣΚΑ Μόσχας νικώντας 95-73 τη Μακάμπι Τελ Αβίβ. Η ΤΣΣΚΑ φυσικά η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Και ο Ολυμπιακός πήρε μέρος σε τουρνουά που διεξήχθη στο Ρέθυμνο, στο Ηράκλειο, συγγνώμη. Στην αρχή αντιμετώπισε τον Ερυθρό Αστέρα, τον οποίο και νίκησε. Όμως στο δεύτερο παιχνίδι, ουσιαστικά στον τελικό δηλαδή της φιλικής αυτής διοργάνωσης, προβλημάτισε με την εικόνα του απέναντι στην Ανατολού Εφές, στην τουρκική ομάδα. Ιτήθηκε με 86-79, όμως είχε μείνει στο σκορ και με 22 πόντους πίσω, αν δεν κάνω λάθος. Και γενικότερα ήταν η εικόνα του παιχνιδιού τέτοια που κατέληξαν στο συμπέρασμα όσοι το είδαν το παιχνίδι ότι η ΕΦΕΣ ήταν πολύ καλή και ο Ολυμπιακός είχε πολλές αδυναμίες στη μετάβαση από την επίθεση στην άμυνα, στις επιστροφές δηλαδή, σαν να λέμε. Δηλαδή η ΕΦΕΣ χτύπησε στον ευνηδιασμό. Αυτή ήταν η γενικότερη εικόνα και το γενικότερο συμπέρασμα σε αυτό το παιχνίδι. Και ο Ολυμπιακός σε αυτό το παιχνίδι φανέρωσε πολλές αδυναμίες και πολλά προβλήματα. Βέβαια ήταν φυσικά μόνο ένα φιλικό παιχνίδι και ακόμη δεν έχουν ξεκινήσει επίσημες υποχρεώσεις των ομάδων στο μπάσκετ. Ότι ο Ολυμπιακός έβγαλε πολύ καλή εικόνα στο μάτσο με τον Ερυθρό Αστέρα και ξεχώρισε με την εμφάνισή του ο Γκριν, ο οποίος αποκτήθηκε το καλοκαίρι ως ένας παίκτης ο οποίος έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με τον Σπανούλη, για να μπορείς είτε να ξεκουράζει τον Σπανούλη είτε να προσφέρει μαζί με τον Βασίλη Σπανούλη, τον αρχηγό του Ολυμπιακού. Ό,τι επιθετικές αρετές και ό,τι καλά στοιχεία έδειξε ο Ολυμπιακός στο μάτσο με τον Ερυθρό Αστέρα, αλλά τόσα άσχημα στοιχεία και προβληματισμούς έδειξε στο παιχνίδι με την ΕΦΕΣ. Αλλά όπως είπαμε και πριν, αυτά τα παιχνίδια είναι για να βγάζουν οι προπονητές συμπεράσματα και να κρίνουν το πόσο έτοιμες ή όχι είναι οι ομάδες, η κάθε ομάδα δηλαδή, για την έναρξη της σεζόν, η οποία στο μπάσκετ φέτος αναμένεται να είναι πολύ μεγάλη και να μας επιφυλάξει πάρα πολλά. Θυμίζω με το νέο σύστημα διεξαγωγής της EuroLeague με 30 αγώνες σαν πρωτάθλημα στην πρώτη φάση.
έχουμε πολύ δρόμο στο μπάσκετ. Λοιπόν, κάπως έτσι θα κλείσουμε και για αυτή την εβδομάδα, για σήμερα, με την ώρα να έχει πάει άλλωστε 8. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη Δευτέρα, όπως πάντα, έτσι, με όλα τα νέα, τα κυριότερα, έτσι, νέα αθλητικά και σχολιασμό της αθλητικής επικαιρότητας. Ήσασταν συντονισμένοι στο διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό του nstv.gr. Ακούσατε την εκπομπή Πρώτο Σκόρερ. Ήμουν ο Ανδρέας Λεκάκης και σας εύχομαι μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξανασυναντηθούμε και θα τα ξαναπούμε να είστε όλοι καλά και να έχετε μια καλή εβδομάδα. Γεια σας.